Obviously, when you look at the 2v2, Panfi and Victor compared to something like that Annie and Zinzao. Oh wait, prediction! Bro, ξέχασα το prediction. Παίζει T1 και το βάζω prediction. Νίρο, κόφτεις μαλακίες ρε φίλε, πάμε να δούμε game. True! Λοιπόν, ποιος κερδίζει game 1, CFO ή T1. Όσοι βάζετε CFO, βάζετε καθαρά για την απόδοση. Λοιπόν, παίζω ads για να μην παίξουν μέσα στο game κλασικά. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά να περάσουμε στο πρώτο game της T1 στο MSI. Είστε hyped, θα έπρεπε, γιατί θα είναι μπάγκα. Πιστεύεις μπορεί εκεί να είναι εκεί στους Κορεάτες? Ναι, αλλά θα είναι ωραία games, θα είναι derbys. Έχουμε αύριο ένα τρομερό derby. But as we've seen in other games across this tournament, if you don't have prio in your lanes, if you can't free up that Leona to roam, it can fall apart very quickly. So eyes on both sides to see who's going to be in form. Δεν ξέρω αν θέλετε πολύ Τζακαρού, έχω καιρό να πάρω Τζακαρού, πρέπει. Ποιος βλέπει ads το 25, οι αγαπημένοι μου viewers. Κυρίες και κύριοι, θα είμαι ο caster σας για σήμερα. Είμαι ο Κωνσταντίνος, 25 χρονών για όσους δεν ξέρετε, και θα σας κάνω παρέα για το παιχνίδι της T1 εναντίον της CFO. Οι παγκόσμιοι πρωταθλητές και η μεγαλύτερη ομάδα στον κόσμο ανταγωνίζεται σήμερα και θέλω να δω το hype σας και την πίστη σας σε αυτούς μέσα σε ένα πολύ δυνατό series. Okay, πήγαμε. Δεν ξέρω το CFO, κανείς σας δεν τους ξέρει. Μόνο όσοι είδατε first stand μαζί μου. Οι υπόλοιποι είστε clueless. Αλλά κάποιοι βάζετε στο CFO, φίλε, κάποιοι είστε πίστες. Θα δούμε μετά το πρώτο game. Τι χώρα είναι? Είναι από την Taiwan. Από το LCP, αλλά είναι από την Taiwan ο οργανισμός. Βλέπετε, ο Τζούντζα δεν χάνει, ρε φίλε, ποτέ στο region του. Όπου παίζει ο Τζούντζα κερδίζει. Η διαφορά, εγώ πιστεύω ότι είμαστε λίγο biased στο πόσο μεγάλη είναι. Γιατί το jungle δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά, το mid δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά, το top δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Πιστεύω ότι εδώ το series θα κρυθεί στο πώς θα παίξει ο Doggo. Και αν φάει gap από τον Kuma. Πιστεύω ότι όντως είναι σφαιρική. Παιδιά, αυτό είναι μια συζήτηση για άλλη στιγμή. Επιστήμονας, είμαι με επιστημονικά δεδομένα μιλάω. Αγαπημένοι σου viewers γιατί δεν είναι sub, γιατί δεν έχουν λεφτά, ρε φίλε. Σιγά μην κάτσουν να δώσουν 5 ευρώ στην άσχημη μούρη μου. Με 5 ευρώ παίρνεις 2 πιτόγυρα, ένα για σένα, ένα για τη γυναίκα, και είστε και 2 χαρούμενοι. Με 7. Αλλά καταλαβαίνεις που το πάω. Αλλά δεν πειράζει. Οι αγαπημένοι μου viewers, πατάνε τα links. Εγώ δεν ζητάω τα subs, ζητάω να πατάτε τα links, παιδιά. Αν πατάτε τα links είμαι χαρούμενος. Τα subs είναι το extra. Πάμε τώρα να δούμε τον bot. Ο Τζούντζα μπορεί να πάει στον Κέρια και ο Κέρια, μαλάκα, του χύμιξαν σαν άγρια σκυλιά. Και ισχύει γιατί έχουν για και τον Doggo. Οπότε καλό engage εδώ. Βέβαια θα χαλάσουν 2 flash για να πάρουν το kill. Και μετά ο Τζούντζα θα πάει προς τα πάνω. Το first blood θα πάει στον jungler με double longsword το πρώτο recall, ενώ έχει 3 camps, που είναι ideal γιατί κανονικά με το ένα camp έχεις ένα longsword. Ενώ ο driver, παιδιά, ο driver είναι ο καλός Sion της ομάδας. Όπως είπαμε, έχουν 2 top laners. Ο driver παίζει το Sion. Είναι αρκετά καλός με αυτό. I'm curious to see what Driver is able to do with the Scion. There was a fun interview with Chawe where he talked about some inspiration from the boss coming out for Driver. So maybe if he manages to find a lead, we see some proxying, but first he's going to have to find that lead, or at the very least Βλέπετε εδώ, ο Mirwin πριν αυτό το matchup το έχανε. Είναι συνδυασμός ότι ο Mirwin είναι χειρότερος Aatrox και ότι ο Bin είναι καλύτερος Scion? Μπορεί. Αλλά εδώ πέρα τουλάχιστον ο Doran έχει πράιο, ρε φίλε, που πρέπει να έχεις πράιο σε αυτό το matchup. Δεν μπορεί ο Sion να σου φριζάρει τα waves και να σε κάνει ό,τι θέλει και να σε πουσάρει και να σε σκοτώνει. Οι T1 είχαν 2 AD,
Αλλά το ένα πήγε πάλι στο Academy. Ο Γκούμα είναι αρκετά καλός, πολύ καλός και υπερβολικά διάσημος για να είναι στον πάγκο. Θέλω να μου πείτε, ρε φίλε, πώς θα νιώθατε αν έβγαινε μια ομάδα στην Ελλάδα, θα σας το θέσω έτσι για να καταλάβετε, και έλεγε Ντόμι, είσαι αναπληρωματικός στην ομάδα, βασικός jungler, είναι αυτό το πετσιρικάκι, ρε φίλε, ο 17χρονος ο Γιάννης. Θα πηγαίνατε όλοι mental στο chat. Θα στέλνατε death threats στην ομάδα που θα το έκανε. Θα στέλνατε. Αυτό ακριβώς έγινε και με τους T1. Οκ, με λίγα λόγια. Ωραία, εδώ ο Sion είναι super dead. Καλό bro, Doran είναι... Όχι, πέθανε ο Νέρ. Όχι. 2 flash αλλά θα πάρει το wave. Κοίτα, δεν ήταν και το χειρότερο death. Είναι 2 flash και καθαρίζεις το wave. Και μετά έχεις insta TP για να ανέβεις πάνω. Δεν θα έκλαιγα αν ήμουν driver. Δεν θα έκλαιγα σίγουρα. Πιστεύεις ο Γκούμα είναι καλύτερος από τη ρούλα? Όχι. Ο Honky εδώ λέει παππού, πάνε στη βάση, δεν το έχεις πια. Still though, early lead for T1. Not going to be the end of the world. Sign of all champions obviously will be fine, regardless of him getting put behind a little bit early. Yeah, still has 170 extra health, so you can see at the bottom of the screen. And By the way, οι κόοι έχασαν γιατί τρόλαραν το τέταρτο game, δεν έχει να λέει κάτι άλλο. Όλοι τρόλαραν ονοματικά. Αυτό το flash του Ελγιόγια στο δράκο θα μου μείνει, ρε φίλε, σαν παιδικό τραύμα θα είναι. Στον έχει πιάσει ο Faker, 27 στα 28 είναι. Είναι 2 χρόνια μεγαλύτερος από μένα. Building armor. Look, man, we talked about it. We're waiting for someone to build Serpent's Fang. We love the item. It's probably not this game. I don't think the Scion Shield is enough. Oh, the Victor. I'm just saying there's an angle. For now, though, Doran, you can see playing with a little bit more respect, of course. Ο driver πήρε το heal reduction από πάρα πολύ νωρίς αυτό το game. Παρά το early gank, το bot lane της T1 ακόμα πιέζει. Εντάξει, παίζεις Corki, παίζεις Nico, είναι πάρα πολύ impressive. Ρέκο, μη μασάζ ρε φίλε. Η ηλικία είναι απλά ένας αριθμός. Πού πάει ρε? Yo! Το έστειλε ο driver! Και μετά φλασάρουνε στον Faker. Έχει κόσμο να τον βοηθήσει, αλλά ο Faker πιάνεται πάνω στο stun. Θα πέσει και αυτός και ο Sion μου είναι τρελός ότι κάνει χωρίς φρένο στο αυτοκίνητο. Και θα δώσει 2 kills στην ομάδα των CFO. Και συγκεκριμένα kill στον Victor που μπορεί να πάρει και stacks. Blowing up owner doesn't have his ultimate available. That means that there is no way for him to stall out this play, and you can see I don't think they were really expecting to go this crazy. Driver goes in. Ναι, τον πήρε solo kill ο driver by the way, Kinda. And just giving up owner for Dragon, not that rough. But the fact that Faker ends up dying as well, it's a really big win here early on because any early kills that you can get for CFO bring you closer to that killable Demon King. break point that we talked about earlier when you're really starting to see the power of this Sion, this Victor, as well as this Ezreal. Ναι ρε, αυτό ο driver είναι πολύ ωραίο Sion. Μου θυμίζει έναν φίλο που έχω από τη Σουηδία που παίζει Sion κι αυτός. Που είναι super clean. To proxy himself if necessary. The proxer? I mean, look, fire with fire, as it was. And I think for T1, you highlighted it so well, right? If they get that Drake, if they're closer to soul stacking, it puts them in a comfortable position as we go later into this game, but losing those few kills is rough. I like Bramble Vest. Yeah. I don't know if you need to. What? Γιατί έχει 2 Bramble Vest? But more is better, right? That's pretty universal. Πες μου ότι είναι bug. Yo! Όχι ρε φίλε, πάει όλο το lead. Το πέταξε στα σκουπίδια. Όχι ρε φίλε. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως αυτό το item είναι πάρα πολύ δυνατό. Έχω φίλο με 320 games στη σεζόν Yumi. Σταμάτα μου κάτσεις παρέα, είναι επικίνδυνο αυτό. Ναι, το πούλησε. Ναι, είναι unique passive, παιδιά. Είναι unique passive, δυστυχώς.
Στη Μαλαισία με αυτό το build κάνουν πάρτι. Ο Bro λέει όπα κερδίζουμε. Πρέπει να κάνω κάτι να χάσουμε. Όπου SDR μου πηγαίνει Infinity Edge. To show for as good as they were. I think we saw this even in the final game that they played of their playoffs against GAM, where they really mostly relied on just slowing the game down. So seeing them take control early definitely feels good, but there is a lot more skirmishing to be done. And ο Aatrox έχει item, αλλά είναι πιο μπροστά από τα 300 gold που βλέπουμε. Και αρκετά πιο μπροστά από τα 300 gold. It's fine. Faker needs to catch the wave. Yeah, work out fine as Doggo gonna grab a quick flower. Try to get some pressure here in the bottom lane. Earlier we saw να δω λίγο hit, ok. Θέλω να δω λίγο έτσι hype μες στο game, σαν το ulti που έπαιξε πριν ο Driver. Rod of Ages για τον Hongq. Παιδιά, σας λέω, Hongq είναι ένα από τα ονόματα τα οποία δεν θα ακούσετε πολύ, επειδή είναι σε ό,τι να είναι region. Αλλά το να έχεις 18χρονο παίκτη που μπαίνει στη σκηνή, σηκώνει το LCP, πηγαίνει first stand, κάνει καλό perform, έρχεται στο MSI. Δεν έχεις εύκολα τέτοιους παίκτες να μπαίνουν στη σκηνή. He is a player that we have our eyes on. Yeah, always going to, as mentioned, Doran has been. Χθες δεν έπαιζαν το άλλο series, τελείωσε πιο νωρίς. Είναι μόλις τελειώσει το ένα series, μετά ξεκινάει το άλλο. Còn και πρέπει να πάρει Jax. Μίλησε σαν κλασικός γκούνερ. Where the Victor goes next is going to be a really big factor as to whether he's actually going to be doing damage. We've seen a lot of Victors go for builds that feel like hit a little bit too late as quick heal out. The ult. Pantheon on the way down. Ο Κέρια εδώ πέρα. Good value though, the heal. Μπορέσει να πάρει το movement speed και να τζουκάρει. Ήταν καλό play γιατί εκεί ο Panther πρέπει να κάνει ulti ενώ η Leona πατάει ρο για να μην έχει το μεγάλο animation. That's fine. Flash, αυτό είναι flash. Τι κάνει ο Faker, ρε! Το ρίσκαραν λίγο εδώ, παρ' όλα αυτά... βοηθήστε τον! Περίμενε, ο Jungia ξέρει πάρα πολλά! Yikes! Θα πάρει το kill ο Hongq. Ξαναμπαίνει μέσα, 1,5 πιου, laser. Νομίζω πως είναι αυτός που έκανε flash. Ο Doggo έχει αφήσει πάρα πολύ low τον Guma από την άλλη πλευρά. Αλλά ο Doran έχει κάνει teleport και πάρει να κλείσουν γρήγορα τον Doggo, αλλά ο Doggo θα φύγει. Η CFO το έπαιξαν άρρωστα, ο Jungia είναι cracked. Όλο αυτό για να πάρουν ένας για έναν και ο Sion τώρα θα έρθει άνη top lane, πρέπει να κάνει TP. Zoning Faker out, denying the reset. Gonna slow him down that much more. Faker does have TP, but may be forced to use it to return to lane. Doran. Αλλά άλλος πήρε plate στο bot lane. Where this is paying off, getting those extra plates. Παιδιά, δείτε εδώ Jungia πώς το παίζει, ρε. Ο Faker δεν ξέρω γιατί περπάτησε πάνω. Εδώ ο Jungia προσπαθεί να πάρει το kill, αλλά τρώει root από τον Keria. And then when he goes back in, while that was happening, Hongq took Faker effectively out of the fight. Faker's not able to join without the Annie. You're missing so much damage. And while all of that was happening, Doran also. Ο Esde σκότωσε τον Guma γιατί νομίζω φοβόταν ότι τρώει collapse για να μην ανταλλάξει 1 for 1. Αϊ, τι έπαθε. Honestly fair. Jungia, well played fight though, right? Gets Keiria's ulti before flashing over the wall. Really what keeps that so close. Όχι, ο Jungia το έπαιξε. Δεν ξέρω αν γίνεται με Pantheon να παίξεις καλύτερα αυτό το trade. Πες να μην γίνεται. Ωραία παιδιά, CFO, όπως είπαμε, Ταϊβάν, LCP, το πέμπτο region που κανείς δεν ξέρει. Okay, το LCP είναι το μόνο region που δεν βλέπω. Doran should be known this is coming. We see the pings come down, but I don't think he can hold there. Junja's in the area, has his ultimate available. I think he uses it. Ω, καλό! Τι έπιασε ο άλλος. Ωραίος ο Doran, πήρε το kill. Μεγάλος Doran! Ο ύψιστε! Ο καλύτερος top laner στον κόσμο! Ο καλύτερος! 4v1, πάντα πίστευα σε αυτόν. What? Τι έγινε μόλις τώρα? Driver στη ράση, πρέπει να σκοτώσεις έναν για να πάρεις το αίμα σου πίσω.
But this is a disastrous sequence for CFO and almost 1,000 gold lead starting to shrink now. Ο πατέρας της μητέρας σας, άρα ο παππούς σας. Δες εδώ τι πήρανε ρε. Ο άλλος στο bot έφαγε 4-man dive, σκότωσε, πήρε το wave και μετά παίρνουν όλο το top side T1. Τώρα ο μεγαλύτερος Zeus ισχύει από πάντα. Οκ, μιλάς ρε φίλε για ένα από τα μεγαλύτερα μεγαθύρια που έχει βγάλει ποτέ το League of Legends και μετά έχει έναν παίκτη που κουβαλιόταν από το Faker. Δέστε το, δέστε το, δέστε το. Ο Capwing για κάποιο λόγο τρολάρει. Δεν ξέρω τι έπαθε. Oh, what the fuck is this pick though? Πάτησε ένα auto και πήρε 500 HP. Ζήνζα ο καλός solo Q, ναι, πολύ καλό. What is Sundered Sky with Aatrox healing amp? 606 health. So incredibly powerful now. Doran knocking Ο οδηγός κυνηγάει τον Doran και τον έχει εκεί που τον θέλει. Του περνάει το slow και στη συνέχεια θέλει να παίξει ακόμα πιο επιθετικά έχοντας το ulti του αν θέλει να προπατήσει. Αλλά ο μεγάλος Doran, ο κουβαλτής της T1, θα ζήσει. Bro, η Riot τι είπε για τον Aatrox? Actually, στο solo και ο Aatrox είναι λίγο αδύναμος γιατί αυτοί που τον παίζουν είναι silver και δεν μπορούν να πατήσουν Q. Οπότε θα τον μπαφάρω. Δεν είπαν αυτό, αλλά καταλαβαίνετε. Κέρια. Τον έχουν βρει, το ult είναι καλό, αλλά δεν υπάρχει follow-up. Του πετάγανε πράγματα μέσα από τον τοίχο και ο Κέρια λιποθυμάει. Ο Capwing μπορεί να πάρει το kill. Κακό play εδώ πέρα από τον 2-2-2. Οδηγάει. Τον μπλόκαρε ο τείχος, παιδιά, αυτό ήταν κακό. Το είδατε έτσι, τον μπλόκαρε ο τείχος. Λοιπόν, παιδιά, ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης League of Legends στο MSI? Ποιος? Faker, εσύ Νίρο μου, Faker, Ruler, Honor, Labrov, Faker, Honor, Νίρο, τρομερή δουλειά, μπράβο, συνέχισε έτσι, ευχαριστώ boy. Βλάντι, δεν είναι εδώ, Ταρζάν, Εξπέκι, καλά έχουμε ξεφύγει. Inspired, Sovi, Knight. Εδώ μας και να πίνετε νερό, τσάτ πίνετε νερό. Production beautifully highlighting Worlds 2013 Faker was 17, Hong Q was 6. Two Α, different ναι. generations of League of Legends Παιδιά, player. όταν σήκωσε το πρώτο του παγκόσμιο ο Faker, ο Hong Q ήταν 6. Ήτανε 6 χρονών. Προ έχω 6 χρονών ήμουνα... Το 2006. Always can have an impact, but Cosmic Drive now done for Hong Q as well, and we're starting to hit the item breakpoints that I was talking about for CFO. Almost the second item on Ezreal as well. Άρα, ο μηχανικός καθρέφτης μια χαρά τα λέει. Μπράβο, μπράβο. But it's the skirmishing where they need to remain vigilant. We've seen T1 so many times. Just a single catch on a player can snowball very, very swiftly, and with Hextech Drake in particular, I don't think either team can afford to give that soul over. No, they certainly can't. We are pretty far away. Ωραία, ο Doran είναι 1000 gold μπροστά και μετά αυτός ο Aatrox πρέπει να μάθουμε τη γλώσσα μιλάει, γιατί ανάλογα με τη γλώσσα μιλάει μπορεί να παίξει και τα fights. Ο Hong Q πηγαίνει το build που είδαμε και πριν με το extra movement, πολύ πιο utility build ακόμα, δεν κάνει τόσο damage, αλλά πάλι είναι δυνατό. Δώσε το monitor arm. Τσίμα, θες να το κάνουμε ανταλλαγή? Θα μου δώσεις την πίστη σου, θα σου δώσω το arm. Για να δω ότι θα δώσουν το πέρα 81 με τον Doran να είναι στο flank, αλλά είναι πάνω σε ward. Ο Owner χάνει το μισό του HP. Και ο Driver απλά ορμάει πάνω στο Zinzao. Το lockdown έρχεται. Μπρει μέσα εκεί Leona και τον καρφώνει. Αλλά δείτε τον Doran. Πιάνουνε τον Junjia. Καταπληκτική ulti από το Keria για να πάει πάνω στο Hong Q. Και ο Hong Q θα πέσει πρώτος χωρίς να πάρει κάποιο kill. Ο Capwing έπεσε ακόμα ξύλο με τον Owner και ο Owner δεν έχει πέσει. Όσο ο Doran συνεχίζει να παίρνει τα δικά του reset και να παίρνουν ένα ακόμα kill T1 για το δεύτερο στο fight. Είναι Smurfers και το αξίζουνε.
Γιατί για κάποιο λόγο οι άλλοι πάτησαν τα πάντα σε έναν Xin Zhao που δεν έπεσε. Εδώ πέρα η T1 δεν θα πω τυχερή. Αλλά και ο Honor και ο Faker ξεφεύγουν με πάρα πολύ low HP. Και βλέπετε ότι εδώ πέρα μια χαρά παίζουνε. Ναι, το έπαιξαν περίεργα, παιδιά. Έκαναν ulti Sion και ulti Leona στον Honor. Και μετά λένε τρώμε flank, τρώμε flank. Ναι, αλλά ξέρεις ότι τρως flank. Το βλέπεις ότι τρως flank. Ναι, νομίζω ότι ο Hongq τρόλαρε. Ο Hongq έπρεπε να κάνει επιθετικά βήματα προς το δράκο. Okay, γιατί είχε flash. Αν ο Hongq περπατούσε προς τα κάτω δεν πέθανε ποτέ. Doran is just gonna keep going and going and going on this Aatrox. And CFO have to abandon ship. Now pick up Faker. Faker caught out. Shield of Daybreak. Ποιος κάνει teleport, ρε? Θα πεθάνει ο Junja, τον κυνηγάει η αρκούδα. Doran. Double Doran. As owner is here. Carry on the way. Oh. Uma stepping up. What is happening? Chaos from they need to back away. Ω, τον πιάσανε stun, τον πιάσανε knock-up, τον πιάσανε κι άλλο knock-up. Το σωσί είναι καλό, μέσα ο Doggo έχει red buff. Έχουν πάρει ένα kill. Το καινούριο target λέγεται Honor που μπαίνει μέσα, κάνει knock-up και σκοτώνουν τον Doggo. Honor σπερφάρει, bro, το παίζει απίστευτα καλά. Και μετά ο Hongq μόνος του στο front. Ο Xin Zhao τα έχει δει όλα! Και δεν αφήνει τίποτα να περάσει από μπροστά του. Τι έπαιξε Honor, φίλε! Locking up Junja, Driver trying to clear the wave. Owner on the chase, one becomes lightning. Junja forced to flash out. Αυτός ο Keria είναι clean. So scary about T1. So many teams would have just backed off after that play. He felt Παιδιά, Honor. Εκεί που λες πιάστηκε με κάποιο τρόπο, βγάζει ένα λαγό από το καπέλο. An overstep, or is the rest of T1 there? And as we can see, the rest of T1 does arrive, but it's a little bit Το παίξει καλά ο Faker, low key. Το στόλαρε αρκετά. so much damage, and the double TP is available. So the initial blow of the fight, I think, looks great here for CFO. We have, with the ultimate, obviously, Hongq is still full health, but I think they should have just left. Because if they leave at this point, even without a turret, they're fine. Instead, they see an opportunity to go in on top. Κοίτα, ο Doggo εδώ πέρα, φίλε, σκύλιασε. Okay, ο Honor έκανε ulti, τους έσπασε στα δύο και μετά φλάσαρε με νόκα πάνω στο αντίπαλο AD carry. Clean. Honor best jungle ever. Για μένα λες, για το όνομα μου στον US. Ο Faker είναι 29. Παππούς. Faker has the most MSI appearances of any player with 8 at 29. He's also the oldest player at MSI. Είναι ο πιο παππούς στο MSI και έχει πάει 8 φορές. Fun fact. Πατώ, παιδιά, πέρα από την πλάκα τώρα. Το πώς παίζει ο Xin Zhao, σας θυμίζει εμένα ναι ή όχι? Με το χέρι στην καρδιά, σας θυμίζει εμένα ναι ή όχι? Ο Driver πέθανε. Ο Keria σηκώνεται στον αέρα, αλλά πέφτει κάτω λίγο απότομα. Και μετά πάλι κυνηγάνε. Μήπως αυτό είναι overchase? Όχι είναι η αλήθεια, αλλά ο Doran εδώ πέρα παίζει ξύλο με τον Junja. Ο Junja τρώει λίγο mechanical gap, αλλά όχι μόνο αυτός, και η υπόλοιπη το ομάδα στην κάτω πλευρά. Όσο ο Doggo πηδάει ευθεία και μετά πιάνουν τον Doran και πεθαίνει. Ο Krag Lord μόλις τρόλαρ και έδωσε ένα kill πίσω. Πολύ σημαντικό kill. Ρεϊνέ, low key θα μπορούσε να παίζεις έτσι. Βλέπω κάποιους που λένε όχι. Νίρο γιατί δεν παίζεις σε ομάδα. Νίρο αν έπαιζες έτσι λέει το σήκωνες. Hate comments μαλάκα, ποιος τα γράφει αυτά, insane. But the story of a lot of these skirmishes become initially doesn't look too bad, but as the fight continues, T1 just out-executes. So Driver going down here, that's not the end of the world. You get the snipe on the carry, you can just leave it. Ο Doggo και το πόσο έχει χιντάρει. Δεν έχει πάει άσχημα. Εδώ, ο Κάπουινγκ γιατί πέθανε πάει και παίζει σε Stan Leona, Πάνε και παίζουν low, κύριε φίλε, στο Stan Leona. Αυτό ήταν λίγο int. Ήταν λίγο int. Λίγο int. I had to double check too. Wait, did he just get a bear without flashing? The answer is yes. We do see the Otacon not taken by T1, so the gold lead is slowly increasing, but CFO, I think if they
Κοίτα, να σας πω κάτι. Ο Γκούμα σε αυτό το game, στα μάτια μου, είναι αόρατος. Δεν τον έχω δει πουθενά. Πιο πολύ παίζει με την ομάδα και απλά είναι εκεί πέρα, βαράει κανένα auto, πετάει κανένα Q. Αλλά δεν τον έχω δει να κάνει κάποιο play. Και είναι 5-0. Okay, ο Γκούμα είναι 3 items 5-0. Δεν τον έχω δει καθόλου. Πού είναι τρελαμένοι, αλλά τι κάνουν. Βλέπουν Faker Global Taunt. Βλέπουν το Global Taunt και θολώνουνε. The four-man core of this T1 team have played together for so damn long. That level of coordination you really do get to see in the fights where they're so comfortable playing across multiple fronts. Pantheon δεν ξέρω αν έχει χάσει κι άλλα game, πρέπει να δω τα stats. Doran there to respond and clear the way. Νομίζω η Aurora είναι το μόνο τσάμε που δεν έχει χάσει. Μπορούμε, έχουμε το link. Wave pushed in bot side, gonna force a response from Faker. They see him now, gives him a little bit more access to step up. Doran on a deep flank, but he did get spotted. We see the pings go down. I think they want to try and collapse. Πάρα πολύ damage. Παίζει real, πάρα πολύ. Μην πηδήξεις! Wait, τον καπάρι. Αν ξαναπηδήξει ο Ace θα φάει ulti από τον Aatrox μετά. Του φλάσαραν, παιδιά, φλάσαρε ο άλλος τον Aatrox, ρε. Η Λεώνα τον κυνηγάει, έχουν πιάσει τον Doran. Ο Doran με ένα ακόμα Q είναι κάτω. Ο Γκούμα πεθαίνει και δίνει shutdown στον Hong Q. Ο Keria το βάζει στα πόδια ως owner, πάλι παλεύει με δαίμονες και είναι πάρα πολύ δυνατός με το ulti ανοιχτό και πάλι θα ζήσει. Όχι, θα πεθάνει στο τέλος. Ο Faker δεν έχει cooldowns. Μπήκε μέσα να σώσει τον jungler του και στο τέλος θα χάσει και αυτό στη ζωή του. Παιδιά, είναι 4 kills για την ομάδα από το Ταϊβάν με τον Baron να είναι up. Ένα κακό play από τον Doran. Συνεχίζεται με ένα κακό catch από τον Γκούμα. Και όλο αυτό το αποτέλεσμα πηγαίνει προς τον Baron. Παραλίγο. Ο Pantheon έχει χάσει game, by the way. Δεν βλέπω που, αλλά έχει χάσει game. Και τώρα όλο το game γυρνάει από 3,5 χιλιάρικα. Παιδιά, θέλω να καταλάβετε ότι το fight το κέρδισαν 3v5. Ο Ezreal και η Λεώνα πέταξαν τα πάντα πάνω στον Doran. Και οι άλλοι παίξανε fight 3v5. Πάμε να δούμε πάλι τι έγινε. Γιατί εγώ έβλεπα εδώ πέρα ότι κυνηγούσαν. Η Λεώνα θα φλασάρει. Εδώ κόπηκε λίγο. Και μετά μπαίνει μέσα ο Ωρε driver, τι έπιασες! Ναι, και ο Faker κάνει TP από το Δράκο για να έρθει στο play, οπότε μπαίνει πάρα πολύ late μέσα. Μπορεί να παίρνουν kill πάνω στον Junja, αλλά το υπόλοιπο play ήταν insane. Πολύ disconnected play εδώ πέρα, δεν ξέρω. Η T1 λίγο miscommunication γιατί ήταν σε 3 διαφορετικά μέρη. Rebel Baron power play already at 2.5k gold. I don't know if T1 can contest these objectives. And this is going to be a massive gold shift because there's still tier 1s on the top side. There's still double objectives. Έτρε πίσω 3,5 χιλιάρικα. You can see the start of what felt like an inevitable red tide. T1 on this red side just doing so Αυτός είναι ο Doran που much. ήξερα. Fighting back, putting them. Ρε, ο Sion τα οδηγάει αυτά. Overcommit to the Otacon. The resist shred still terrifying against a champion like the Annie. But Junja is starting it. Παιδιά, αυτό μου θυμίζει το τραγούδι του Ρουβά. Το είναι επικίνδυνα εδώ. Αλλά δεν φεύγει. Shit, τον είδανε. Shit. Ο Τσούτσα γυρνάει για να παίξει το fight. Ο Sion μου που πάει. Φεύγει, πηγαίνει στην Kulak. Έχουν αφήσει το objective. Παίζουν το παιχνίδι της υπομονής. Θέλω να βάλω το τραγούδι να το ακούσω τώρα. Τι κάνει? Η Λεώνα μου είναι σπρίντα. Ο Γκούμα κάνει flash, ο Τζούντζια το τρέχει. Μπρο, τι κάνουν οι CFO? Κέρδισαν και λένε να μπρο, θα χάσουμε τώρα. Μπρο, όλοι πάνω τους και τους καταστρέφουν. Μόνο ο Ντόγκο μπορεί να καητάρει. Το Dash το επιστρέφει σε πάρα πολύ λίγα δεύτερα, αλλά ο Owner νομίζω ότι ακόμα το ελέγχει αυτό το trade. Χρησιμοποιεί κάθε cooldown. Ο Ντόγκο αποφασίζει να πεθάνει. Και η CFO από εκεί που λένε μάγκες, κερδίσαμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Τίποτα. Πετάρε το game. Kobe! Και σκοράρουνε κάθε φορά. Βέβαια, παιδιά, τα picks που δεν έχουν χάσει είναι ο Silas που έχει κερδίσει 3 games, η Annie που έχει κερδίσει 5 games. Τα άλλα είναι πολύ λίγα.
2 towers and Otacon. Τι κάνουμε, λέει πρώτα, αλλάρουμε. Brief glimmer of hope if we can see the gold graph again. Ωραία, το στάδιο είναι πίτα, The entirety of this game. Το στάδιο είναι πίτα. Where CFO had that big advantage and now we're Σε συναυλία του Lex είμαι και βλέπω League of Legends. in favor of T1. There it is. I was going to call for a little tiny blip of blue hope taken away in the blink of Καρδιογράφημα. T1. They're just terrifying in those fights. I was waiting for that. That's that CFO not losing any of their inhibs. Ο Γκούμα είναι μπροστά 3.000 gold. Οκ, οπότε το πρώτο target. Δείτε όμως τον Hongq. Παιδιά, αυτός ο Hongq έχει παίξει, έχει κάνει μερικές τρολιές, αλλά δεν είναι κακός. Κάτσε φίλε, περίμενε λίγο. Ο Βίκτορ είναι μπροστά 2.000, οκ, 2.000. Ένα item, 2 item, 3 item, needlessly και μπότες. Πώς ακριβώς είναι ακόμα αυτά τα αντικείμενα? Κάποιος τον έχει κλέψει, ακόμα και με τις upgraded μπότες δεν μετράει. Ο Βίκτορ μου πέσει να αγοράζει τα πιο ακριβά. Εδώ ο Capwing μήπως πρέπει να πεθάνει. Τα πέταξαν όλα στον Hongq, φίλε, ό,τι είχανε. Αλλά πήρανε το GA του Owner. Στα αγγλικά πώς είναι η έκφραση everything in the sink. Ότι το πέταξαν τα πάντα και τη βρύση. Δεν ξέρω γιατί το λένε αυτό. Ωραίο, ο Timbers εδώ πέρα παίζει τρομερό zoning. Οκ, μιλάμε για μια αρκούδα που έχει Malignance και Rylai's. Οπότε απλά περπατάει και κάνει massive slow τους πάντες. And it's a situation where we expected that as we got later into the game, if T1 couldn't run over in the early Για αυτοί οι T1 καλά παίζουν, ρε φίλε, δεν είναι κακοί. Ποιος είχε έρθει εδώ και μου έλεγε Νίρο, είναι χάλια η T1. Σε φάση, bro, για κάποιο λόγο στην Κορέα κάτι μου λέγατε Τζέντζι. Όχι, εντάξει, φτάνει. Αλλά κοίτα, ζορίζονται λίγο με το CFO. Το θέμα είναι ποιο είναι το επίπεδο των CFO. Δηλαδή, αν μιλήσουμε για tier list, η CFO είναι πάνω από την Ευρώπη. Δεν ξέρω. Γιατί όποιος κερδίσει από εδώ, παίζει με τους BLG. Οκ. Και στα μάτια μου, αυτή η πλευρά του bracket είναι πολύ πιο εύκολη από την πάνω πλευρά. Η πάνω πλευρά είναι 10 φορές καλύτερη, 10 φορές πιο δύσκολη. Οπότε οι T1 μπορεί να πάνε τελικό winners bracket, αλλά δεν ξέρω αν μπορούν να κερδίσουν Al, Zenji. Αυτές τις δύο είναι, εντάξει, δεν έχει όλες. Owner starting the objective. So if we're going a little bit wide, it is the Faker, however. Carrier just going to lose the celestial opposition. Ο Doran κάνει solo δράκο με Aatrox. All they need to do is just stall for Doran, right? Doran can always TP in case an engage does come through. And now CFO spotted. But I think the opportunity has passed to try and actually look for a play. Όχι, η CFO, πραγματικά το throw που έκαναν ήταν generational. Οκ, πραγματικά generational throw. 17 more flowers on top of that. The only lead left, or the only lane left with an advantage is mid lane. But it's just so difficult for CFO to come in to find... Παίζει να ήταν οριακά χειρότερο από τους Koi. Ψέματα, όχι. Οι Koi δεν μπορείς να κάνεις χειρότερο από αυτό που έκαναν. Ακόμα ο Hongq είναι μπροστά, αλλά δεν βλέπω το πόσο μπροστά είναι. Δηλαδή, βλέπω ότι είναι 1500 gold extra, αλλά δεν το νιώθω στο gamer, φίλε. Νιώθω ότι η Ian είναι πιο μπροστά με το πώς παίζει. Οκ, βγάζει πάρα πολύ value, το build της είναι σωστό για το game που παίζει. Επειδή απλά γίνεται ενοχλητικός, κάνει shred. Παιδιά, στο σημείο που ήταν η CFO, ναι, οι T1 έκαναν μερικά κακά fights, ok. Και αυτό όμως έδωσε στο CFO Baron, Δράκο, 5.000 gold, full prio. Και μετά με όλο αυτό πήγανε και χάσανε. Ok, και τώρα οι T1 με το πόσο φέντει είναι ο Corki. Θέλω λίγο να μας δείξουν, ρε φίλε, ότι ξέρεις κάτι, είμαστε κι εμείς beasts.
Το team fight μας είναι top. Γιατί ισχύει πως ο Aatrox είναι 3,5 items, το Corkius είναι super fed, μπορεί να κάνει one shot τα πάντα. Ο Ezz έχει πάρα πολύ cooldown και παίζει με PTA. Δεν παίζει με Conqueror. Πολύ βαρύ play αυτό. Επέλεξαν το σωστό. Ο Kerrigan ακόμα auto είναι κάτω. Θα πεθάνει από το ignite του Capwing. Είναι ο Faker! Ουλτάρει πάνω σε έναν για να πάρει το GA όσο ο Doggo θέλει να κάνει reposition, να κάνει dash στην ευθεία. Το έχει τρολάρει λίγο, αλλά μετά το kite είναι πάρα πολύ καλό φίλε. Εδώ πέρα ο Honor για άλλη μια φορά βάζει το σώμα του μπροστά και καλύπτει. Με τον Hongq και τον Driver να παίζουν πάνω στον Doran. Ο Doran δεν μπορεί να πάρει heal, αλλά η ομάδα του είναι αρκετά καλά. Όπως είπαμε, ο Guma είναι τόσο fed που μόλις παίζει το fight τελειώνει. Okay, ο Doggo εκεί έκανε λοξά, οπότε ο Honor απλά πήδηξε πάνω του και του πήρε το flash. Ενώ ο Faker τι έκανε, πέταξε μια ult, τους είπε ελάτε εδώ και έτρωγαν perma slow. Zero movement. Μόλις ο Guma κάνει W ευθεία, αν ο Hongq φάει εσύ πέθανε. Ωραίο play εδώ, παίρνει damage πάνω στον Faker, δεν υπάρχει κάποιος να βοηθήσει. Ο Baron θα πέσει κάτω και μετά ο Honor κοιτάει για το play. Πιάνει τον Driver και ο Hongq καταβαίνει πως είναι ήρθε η ώρα να την κάνει από εκεί. Και έχοντας το flash του κιόλας, αλλά ο Honor είναι κοντά. Το slow είναι καλό και από ό,τι φαίνεται θα πάρει και το kill ο Xin Zhao. Εντάξει, T1 το βρίσκουν ρε φίλε. Βλέπεις ότι υπάρχουν κάποιοι παίκτες που παίζουν άρρωστα τα fights. Jesus, ο Guma είναι τόσο fed. Αλλά ξαναλέω, δεν θα έδινε MVP στον Guma. Νομίζω ότι σε αυτό το game είναι ή ο Honor ή ο Faker. Παίζουν με οριακά mistakes ρε φίλε και παίζουν και την ομάδα πεθαίνουν για να ζήσουν. Οι άλλοι κάνουν τρομερό pill. Τι βλέπω? Bro, αν κάνει W recall μπορεί να φύγει. Ο Kerrigan δεν έχει damage να μας σκοτώσει. Έχει πάλι ulti ρε. Έχει πάλι ulti! Τον κυνηγάνε εδώ και ένα λεπτό. Let me go! Bro, θα βγάλει πάλι ulti! Ωρε Guma damage, bro. Guma τους φτύνει. Ο Guma τους φτύνει, bro. Αυτό το Corki παίζει να έκανε τόσο πολύ damage. Respect. Respect, ωραίο 81. Καλό game ένα. Έτσι, hype, φίλε, με λίγο ξυλίκι, λίγο παραπάνω από απότομες κινήσεις. It's just great as we take another look here. And as mentioned, these two players very consistently swapping, and CFO really uses this in their drafts and in their best of fives. Τι έγινε? Το κυνηγάω με το πουλί μου! Τα έφερα full χαμηλά. Ο Ζαντό, wait, πόσο bitches ήξερε ότι ο Ζαντός θα κάνει subs? What? Wait, πού πήγανε? Πού είναι τα alerts? Παρέα είμαστε, προείστε mental. Είμαστε ζευγάρι, να ζήσετε boy μου και του χρόνου. Ο Doran τι κάνει? Λοιπόν, ποιο πήρανε? Ρεονοντιάντου, Στιξίσι, Τρίκαυλος, Styles Main και Κλέαρχος. Αλλά εξαφανίστηκαν τα alerts. Ήταν κάτι πολύ περίεργο εγώ εδώ, να ξέρετε. Out of the free, maybe even only one. Even with the flash. Παιδιά, έχω χαθεί, περιμένετε λίγο, έχω χαθεί. Έχω χαθεί, δεν είδα καν το flash, Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ και τα δύο παιδιά και το Ζαντό και το αγόρι του, το Μπίτσι. Thank you. Ελπίζω να περνάτε καλά, boys. Αυτό για 2 million XP, θα το έκανα κι εγώ. Είναι γυναίκα σου, χίλια συγγνώμη. Από το όνομα θα μάθετε κάτι άλλο. Έλωσα στα Pick'ems. Ναι, Βασίλη, άλλαξα τελευταία στιγμή, ρε φίλε, αλλαξοπίστησα. Λοιπόν, τα alert που δεν έπαιξαν θα τα παίξω μόλις τελειώσει το game για να είμαστε ωραίοι και όμορφοι.
Junja was slightly delayed on his play and has Pryo in the ball lane. Χαμώ το πουλί μου. Ο value! Με ένα ακόμα στον BP. Παιδιά, θα έχουμε λίγα alerts για τώρα. Μπορεί. Προσπαθώ να τα κάνω mute, δεν ξέρω πώς. Θα κάνω πώς πριν. Ωραία. Fixed. Thank you, value. Άρα εδώ πέρα γίνεται χαμός, ρε. Ο Junja είναι άστεχος. Ω! Το σμάιταρε! Ο μπρο βρήκε σπίτι. Είναι 2 camps μπροστά. Και τώρα μπορούν να παίξουν το fight. Βρίσκουν τον Γκούμα να πιάνουν μπούμπλα πάνω στον Κέρια. Ο Junja επιλέγει να μην παίξει επιθετικά. Δεν ξέρω, εκεί φοβήθηκε και μπορούσε να πέσει. Αλλά τέλος καλό, όλα καλά. Εδώ πέρα είχε ρέτη, δεν άξερε φίλε με τίποτα, λένε για τα memes. Κάνω flash ult για το Scuttle και εγώ έχω κάνει flash για Scuttles πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Πάμε λίγο 20 γυφτότσες, ακόμη είμαστε σε τρενάκι. Να γράψω από πάνω... Oh shit! Να γράψω από πάνω επί 5.000. Ο Faker, ο Hongq πηγαίνει πολύ μπροστά, μπορεί και να πεθάνει. Μπαίνουν πάνω στον Faker, predict flash και ωραίος εδώ ο Hongq. Μπορεί να μπει μέσα και να εξοντώσει. Όσο ο Κώστας Bitches κάνει gift up στον Μούρκα. Κάτσε! Παιδιά, ο Μούρκα μπήκε πριν στο stream και είπε «Οκ, Κώστα γαμιέσαι», αλλά δεν είπε εμένα. Τον Bitchy εννοούσε. Ο Μπρο πήγε να φάει πέρμα από no reason. Και εμένα μου λένε «Κώστα». Ή μου το χαλάς. Ο Ντόγκο! Το Ντόγκο είναι mad! Και θα πάρει το kill, παιδιά. Οι CFO έχουν ξεκινήσει με το δεξί. Welcome, Μούρκα. Καλώς ήρθες στο stream. 16. Μέρμι, μη το σκέφτεσαι καν αυτό, ρε φίλε. Δεν χρειάζεται. Απλά μπες στο stream, πάτα τα links και είσαι ok. Αν είσαι 16, κάνει οικονομίες, θα πας φοιτητής, θα τρως ψωμί για 5 μέρες. Κράτα τα λεφτά σου. Οκ. Gonna be feeling good. I haven't even mentioned it, but Doggo actually going for electrocute, which kind of insane when it comes to the. Φωνούσα στο Μούρκα, Αλβανός τη σκόνη όλα. Μας βοηθάει με την ανακαίνιση, κομπλέ, να τον έχω στα υπόψη μου. Λοιπόν, τι έχουμε χάσει εδώ. Ο Junja είναι μπροστά στο Gold, δεν είναι τόσο μπροστά ο Hongq, αν και πριν έκανε ωραίο flash, ρε φίλε, predict. Πρέπει να παίξω ads, by the way, I forgot. Τα παίζω τώρα για να μην παίξουν μετά. Ο Doggo πρέπει να κάνει cleanse. Ωραίο το πέρα το hookshot. Πολύ ωραίο το πέρα το hookshot, γιατί τον αναγκάζει να φύγει πάρα πολύ αμυντικά και δεν θες να παίζεις αμυντικά ενώ είσαι Lucian Nami. Ειδικά Lucian Nami που έχει και λίγο damage, δηλαδή έχεις το longsword. Μου αρέσει πάρα πολύ το armor. Έχω πει ότι σε τέτοια lanes το να βγάζεις armor ακόμα και σαν AD carry δεν είναι κακό. Παιδιά, να το επιλέγετε μερικές φορές. Χάνει πάρα πολύ damage ο αντίπαλός σας μόλις το κάνετε. Ζαντέ, παίζει να μην είναι καν εδώ, ρε. Γι' αυτό. Παίζει πολύ να μην είναι καν εδώ. Γιατί τα δίνει random το Twitch, έτσι. Είναι crazy. Αλλά δεν πειράζει, θα έρθουν να τους βρούμε. Doggo's gank, we also see Doran no longer ahead in XP. So even though Rest did use his flash level 1, didn't really mean anything, right? He wasn't punished for it. Faker με Rise, by the way, είναι σαν δώρο για αυτούς που βλέπουν το League of Legends. Το να βλέπεις αυτόν τον παίκτη έτσι. Crucially doesn't take tower aggro. Yeah, would have been in real trouble if the wave was in a slightly different position. I think could have actually ended up going down because he doesn't have flash, his lane opponent does. And now Junja has his flash or his ultimate rather available. It's the experience that we talked about, but I think they spotted. Κοίτα, chat, εσείς που υποστηρίζετε τη T1 θέλετε να κερδίσουν έστω ένα game CFO. Πιστεύω το έκανε πάρα πολύ ενδιαφέρον το game.
Still, nice early game here from CFO for what feels like the second game in a row. But it was the objective fights where we really started to see... Πάλι πιάνουν τον Faker, παιδιά. Ρε φίλε, υπάρχει λόγος όπου η Vi ήτανε permaban. Παντού. Οκ, παντού. Το Champion, παρότι έχει counterplay, το ulti του είναι ένα spell που δεν μπορείς να παίξεις γύρω του. Μόλις σου πατήσει ρο, αν είσαι λίγο εκτός position, είναι το πιο guarantee εσύ που θα δεις ποτέ στη ζωή σου. Αλλά οκ, οι T1 μπορούν να πάρουν objective. Εδώ ο Doran παίζει λίγο άμυνα. Και σταματάει τον Junja από το να πάρει και τα 3 voids. Όχι, παιδιά, ο Owner δεν είναι καν κοντά, δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει κάτι. Οκ, Doran. Μπράβο. Calling στον bot, γιατί ξέρουν ότι πάνε να φάνε dive και το dive εδώ είναι εύκολο. Η Renata μπορεί να πάρει aggro και μετά να τη σώσει καλίστα. Έρχεται το army, παιδιά. Έρχεται το army και δεν είναι το Hayate, παίζουν για το fight. Θα πετάξουν μακριά από το support και το AD carry μένει πάρα low με τον Owner να κάνει το δικό του flash και μετά ο Hong Q μπαίνει μέσα στο fight. Πολύ αργοπορημένος. Σαν να πηγαίνει σε ειδικό σχολείο εδώ πέρα ο Hong Q, αλλά μετά μπαίνει πάλι. Πετυχαίνει τον Keria, αλλά όχι με το Q. Ο Faker φέρνει ένα άνω στόχος που το flash του είναι down για λίγα ακόμα δεύτερα. Αλλά τρέχει. Είναι γρήγορος. Αλλά όσο γρήγορος και να είσαι, δεν μπορείς να ξεφύγεις από το θάνατο. Ο Hong Q παίζει εκεί πέρα λίγο. Ping, pong, πηδάει με τα W. 2-0 αυτός. 1-0-3 ο jungler του. Και στο τέλος πάλι βγαίνει μπροστά η CFO από αυτό. Hello, creator. Thank you, boy. Αρχίζω να μαθαίνω Rise. Είναι πολύ δύσκολο pick, παιδιά. Ο Rise δεν είναι για τα low elo. Θέλει να ξέρεις να παίζεις μέσα με το ε σου μέσα από τα minions, να έχεις καλό positioning, πολύ καλά clicks με το phase rush. Είναι high low pick. Δείτε εδώ, δηλαδή, ο Doggo δεν το παίζει άσχημα. Παίρνει aggro Keria. Θα ζήσει από το tower τελευταία στιγμή. Αλλά μετά το aggro το παίρνει ο Guma. Πρέπει να φλασάρει εκτός. Φλασάρει και ο Owner εκτός. Συγγνώμη, ο Guma έκανε barrier. Και αυτό το hookshot εδώ πέρα του σώζει από triple kill. Το καταλαβαίνετε έτσι. Ότι αν εδώ το hookshot δεν πετύχει, μπαίνει μέσα ο Doggo, παίρνει instant kill στον Keria και μετά κυνηγάει με τα W. Καλό mid lane για gold, παίξτε Annie, μάγκες. Το Annie, ακούστε με λίγο, έχει 100% win ratio στο MSI. Και το Annie όσο πιο low είσαι, τόσο καλύτερο είναι. Παίξτε Annie. Nice Q. Η Aurora δεν μου το βγάζει 100%. Θέλω να το πω έχει χάσει βέβαια. Είχα ανοίξει το link πριν. Λοιπόν, η Aurora... Γιατί μου το βγάζει. Η Aurora μου λέει ότι έχει 2 defeats. Κάτσε ρε μαλάκα, να το σε site βλέπω. Τι βλέπω. The goal at 14, even in game number 1, wasn't going the way of Faker, but he also didn't fall. That substantially behind. I think this was mostly the kills that were found, right? But he wasn't dying on repeat. He already has died as many times as he did in the entirety of that previous game. And unfortunately, I think for Faker, we're really seeing what we saw in the LCK domestically as well. After 2 years where his spring split domestically was really... Είναι λίγο μπαγκαρισμένα τα stats για το MSI, μου δείχνει ότι να είναι. Έχει τσόγκατ και τσόγκατ παίξτε ρε, broken είναι. Τίτια μου, απλά φάρμαρε, πάτα Q ulti και κέρδισε το πιο εύκολο jungle να παίξεις. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε lock και μετά συνεχίζουμε με ερωτήσεις στο break. Okay, πάμε να δούμε το game γιατί έχουμε φτάσει στο 12. Και μπαίνουμε σε στιγμή που είναι πολύ σημαντικό το πώς θα παιχτεί το υπόλοιπο του παιχνιδιού. Εδώ ο Junja θέλω να δω τι θα επιλέξει για να κάνει. Μπρο, απλά τους τρόμαξε. Δεν πάτησε καν ρο. Ο Owner το έβαλε στα πόδια. Ο Junja είχε flash. Συγγνώμη, ο Hong Q είχε flash. Που αυτό το flash είναι το πιο σημαντικό. Για κάτσε, μπορεί να το κάνει ξερή ulti εδώ. Low key, αν ο Rest πατούσε ultimate πάνω στο ward jump, θα το έπαιρνε το flash. To be expected, particularly again the jungle matchup and Junja with the way he's been playing. Owner pre-6 doesn't get to do that much, and we need to start seeing 4T1 some of these skirmishes, because otherwise I think CFO,
The only thing they have been able to do is stack the Drakes. And in about 40 seconds, they should be starting that. And can this team replicate some of the same team fights that we saw in the previous match where they were attacking from Το multiple Lucian, ρε φίλε, μόνο εμένα μου φαίνεται weak στο ένα item. Πραγματικά πιστεύω ότι ο Lucian πια είναι scaling. Okay, ότι το 3 item spike του είναι insane, αλλά το πρώτο του item δεν είναι τόσο δυνατό. Τι είναι αυτό? Okay, δείτε, είναι μπροστά 1000 gold. 1000 gold. Και έχει Nami, έχει Electrocute, έχει το perfect setup. The funniest part is that there was obviously a large time where Nami took Electrocute back when that interaction still worked, so you could proc it. Oh, wow. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν worth. Το έκανες ενώ υπήρχε και καλίστα. Ωραίο damage βέβαια τους ποκάρεις, ο Hongkyu σε λίγο έχει το ultimate και ξέρεις ότι ο Owner δεν έχει τη σβούρα. Βέβαια δεν σε πειράζει αυτό, συνεχίζεις και βγάζεις poke, φίλε, βγάζεις πάρα πολύ poke. Να, βλέπετε για ποιο λόγο είπα ότι η Zoe είναι perfect με Lucian Nami. Τον σκότωσε. Όχι, δεν τον σκότωσε. Okay, όταν έχεις Lucian Nami Zoe, αν πετύχει η Zoe μπούμπλα ή η Nami μπούμπλα, είναι free kill. Επίσης, η Nami μπορεί να μπαφάρει και... Τι βλέπω, τι κάνουνε. Τι τους κάνει ο Hongkyu. Ο Hongkyu είναι real, ο bro μου είναι τέλειος. Εδώ ο Faker πήγε να πάρει kill, θα πάρει αυτό το death. Ο Hongkyu συνεχίζει να τους τρέχει. Ο Hongkyu ζώναρε 3 άτομα και ας ήταν low. Πάρα πολύ καλός. 4-0. Νίρο έχει καταφέρει κανένας άλλος Έλληνας παίκτης rank 1 εκτός από τον... Ναι ρε. Ο Comb έχει πάει rank 1, ο Forgiven έχει πάει rank 1, ο Labrov έχει πάει rank 1, ο Vlad έχει πάει rank 1. Οκ. Το αστείο είναι το σκοτώνει αυτό, bro. Τώρα πρέπει να παίξει defensive, ενώ ο άλλος είναι 10 HP. Ο Hongkyu είναι Έλληνας, θα μπορούσε. Τον έφερε πάνω στον Hongkyu, αλλά δεν μπόρεσε να πάρει το kill. Ανοίγει το πιστόλι. Ο Γκούμα τα είδε όλα θολά, παιδιά. Ο Γκούμα τα είδε όλα απλά να γυρίζουν έτσι γύρω του. Holy. Τους κράτησε πολύ ώρα ο Rest. Τους κράτησε πάρα πολύ ώρα ο Rest και πήρε και cooldowns. Και μετά ήρθε το κύμα. Αντίο. In game number 1, we saw a glimpse of this early on, but then once the fight started, T1 was able to find back the pace. As it's really just Doran right now who is able to consistently find a decent impact. By the way, ο Hongkyu λέει ότι είναι 17. Νομίζω έχει γενέθλια χθες ή προχθές. Είναι 18 τώρα. Ο Hongkyu. Ακόμη win είναι για T1. Αν σου πω ότι δεν το βλέπω. Okay, δεν βλέπω πώς αυτό το game οι T1 το κερδίζουν. Το bot τους δεν θα μπορέσει να παίξει καθόλου. Καθόλου, δηλαδή η καλή εδώ πέρα δεν μπορεί να κάνει clicks. Έχω την εντύπωση πως και ο Μέρσα έχει πάει rank 1. Δεν θυμάμαι αν έχει πάει ο Μέρσα. Παιδιά, έχει πάει ο Μέρσα rank 1. Now we look at scaling. We look at what does it look like as we go later into the game, and the answer is you have a Jax, you have a Ryze and a Wukong. They're powerful tools, but δεν το θυμάμαι. Ωραία, ulti. Και θα φάει όλο το πιστολίδι. Ω, προ, αυτό είναι unplayable. Είναι unplayable αυτό που βλέπω. Οκ. Δεν ξέρω, αν είσαι η T1 δεν ξέρω τι κάνεις εδώ, δεν ξέρω πώς το παίζεις. Πραγματικά. Πώς παίζεις επιθετικά, πώς κάνεις clicks για να πάρεις vision. Κάθε φορά που κάνεις click, τα τρως όλα. Ακόμα και εδώ δείτε, αυτό είναι το τέλειο Renata ulti. Πάλι τα τρώνε! Ο Hongkyu από το side απλά μπήκε, του σκάρφωσε ένα ρο, τους άφησε μισό HP. Και ο Doran τώρα που ήρθε στο fight είναι αργά, γιατί αν μπει μέσα δεν υπάρχει follow-up, δεν υπάρχουν cooldowns. Δεν ξέρω αν φταίει το draft. Γιατί είναι πολύ short range, παίζεις καλή στα Ryze, Wukong, Jax, κυριολεκτικά παίζεις όλο το short range πάνω σε ένα poke comp. Αλλά πολύ αποφασιστική και η CFO. Δείχνουν καλό πρόσωπο. And credit to Kaiwing, 0, 1, and 8. This is the guy that we look at engaged champions only.
maybe a Renata in there as well, but really showing up on this Nami, making it work. Supportive role for sure, but overall, dominant performance thus far. I mean, just look at the bottom of the screen. 1.7, 1.1, 2.6. Massive. Και γιατί μου αρέσει ο Hong Q. Δείτε με τι item παίζει, φίλε. Δεν παίζει με 5 μάσκες, δεν παίζει με tank items, Ludens. Well, το Liandres δεύτερο εντάξει, αλλά πρώτο item Ludens, φίλε. Λέει είμαι μπροστά, πάω να τους κάνω one shot. Shadow Flame θα πρέπει να βγάλει, αλλά δεν πειράζει. Θα ήθελα πάρα πολύ Shadow Flame. Εγώ το Shadow Flame το λατρεύω. Πιστεύω ότι το item. Κοίτα, γενικά. Κάτσε να δούμε το top fight. Μου αρέσει πάρα πολύ τα αντικείμενα να έχουν τρομερό gold efficiency. Και το Shadow Flame, όταν ο αντίπαλος είναι κάτω από 35% HP, είναι super gold efficient λόγω του crit. Οκ, τι θα πει gold efficiency? Έστω ότι πληρώνεις 2.000 gold για items, σου δίνει πίσω 4. Εσύ είσαι λίγο dead. Πήρε τον κλόνο για να φύγει μακριά. Και μετά θα φάνε ulti στο Rise! Τι έκανε, bro! Τους έπιανε και τους τρεις, μπαίνει μέσα στο Hong Q, καταπληκτικό ultimate και μετά απλά τους κάνουνε gun down. Και μετά απλά τους καθαρίζουνε, zero counterplay, μπαίνει μέσα με flashy vibe και τους κόβει όλους. Μπράβο ρε μαλάκι CFO, μπράβο. Οκ, μου αρέσει, αυτό το MSI δείχνει ότι όλοι μπορούν να κερδίσουν τους πάντες. He's not in threat anymore. That's right there, Junja with the flash Q gets the rise CC. The realm warp does not take T1 to save. T1 προηγείται, αλλά πάμε για 1-1. Vamos! Wait, πώς είναι το... What? Flash! Brother, what? Το Doggo που πάει, είναι λίγο mad. Να τον πιλάρουνε. Δεν μπορεί να κουνηθεί, πηγαίνει πάνω στο Blastcon, βόλτα μαζί με τον Doran και ο Doran μετά πηγαίνει πίσω στην Kulak. Συνεχίζει ωραία στευθεία. Παίζει ξύλο πάνω στον Γκούμαρ, με τον Γκούμαρ θέλει να κάνει κάτι, πέφτει στην μπούμπλα και μετά πεθαίνει και αυτός Hong Q είναι godlike στο game. Γυρνάει στον Faker. Του αφήνει παιδικό τραύμα με τον damage που κάνει και μετά θα τραβήξει πίσω τον damage στο Q. Θα πάρει το kill. Double για τον Hong Q, παιδιά, το παλικάρι σμερφάρει. Smokes. Ο Κέρια πότε ξανά ήρθε ρε? Τώρα δεν πέθανε. Δεν το πιστεύω. Παίζει T1 versus CFO. Είναι μέσα 7. Λέει το κοντέρ τέλος πάντων 710. Χθες είχαμε 450. Οκ, 450. Τι γίνεται με τη T1? Bro, είναι το T1. Είναι το T1 effect. CFO 100% in the driver's seat and T1 I respect the instincts to try to fight your way out. Όσο ήταν κόη, έχασαν 3-1. It's just gotten worse. They have only dug themselves deeper. Να ξέρετε, by the way, εγώ έχω χάσει τη μέρα και τη νύχτα, έτσι. Στριμάρω τώρα 3 και 20 και νιώθω ότι είναι 5 το απόγευμα. Γνώμη για Faker. Παιδιά, απλά θα πω ότι δεν έχω δει τον Τζόβι να πηγαίνει 1-7. Μήπως είναι ο Τσέικερ? Γάμισα το, δεν πειράζει, προσπάθησα. Αυτό έχει σημασία. Α, Σέικερ, ναι μαλάκα, Σέικερ. Come on. To reset our perspectives on what we saw in game one, because it was CFO in control for that Hello, brief Abons. moment. It was T1 who fumbled a bit. They fought their way out, but CFO was such a commanding lead, setting a new pace, setting a new tone for this series. Δεν παγκόσμιο να έχεις δει, τον έχω δει παγκόσμιο. Ρε, δεν θυμάστε τον Τσόβι σηκώσει παγκόσμιο. Οπα, sorry, wait. Είναι σε 5 μήνες από τώρα. At least get a good starter. You can't fall behind, or you really very quickly just don't do that much, right? Your damage doesn't feel as impactful, even if you get on top of the. Νίρο, θα πάω να μείνω μόνος μου λογικά πρώτη φορά σε φοιτητικό σπίτι, κάνα tip. Α, δεν έχω ζήσει τη μισή μου ζωή σε εστία. Να μην κάνεις φασαρία, θα σου κάνουν παράπονα, το λέω από πρώτο χέρι. Να μην μιλάς με τους γειτονές σου, είναι όλοι περίεργοι, θέλουν το κακό σου. Και να είσαι έτοιμος για πάρα πολλές βλάβες στο σπίτι. Αυτά.
walking into the brush, face checking into these brushes could be death. Carry at least with the Celestial opposition feels comfortable as Doran steps up top side. Ο Lucian μου τι items έχει? Έχει Infinity. Κάτσε, αυτό είναι το damage από Lucian με 3 items και Infinity. Ενώ ο άλλος έχει μόνο Steel Caps. Should I just, do you need to say anything else? I think we'll just let that breathe for a moment. Maybe you have a It's a wallet defeat. Παιδιά, για όσους δεν με βλέπατε στα Γιάννενα, το πρώτο μου μεγάλο clip στο stream ξέρετε ποιο είναι? Είναι ένα streamάρο, δεν είχα κάμερα τότε. Και να μου μπουκάρουνε, επειδή είχα ανοιχτό παράθυρο streamara και κατέβηκαν κάτι τύπησες από τον πάνω όροφο και μου κάρουνε, μπορείς να κάνεις λίγο ησυχία? Και μετά μου ρίχνουνε την ατάκα, ακούγεσαι πάρα πολύ σήμερα. Και μετά λέει, όχι ότι δεν ακούγεσαι τις άλλες μέρες, αλλά διαβάζουμε. Hey, yo! Εκεί κατάλαβα ότι θέλω δικό μου σπίτι. Έχεις τελειώσει τα Γιάννενα. Yikes! Αυτό το calling ήταν λίγο meme, γιατί είχε πάρα πολλά minions, αλλά πήγε το wave. Δηλαδή έκανες και ακουγόσουν να... Τι να έκανα, παίζει να έκλαιγα για το midlaner μου. Παιδιά, εγώ βλέπω ποιος είναι μπροστά στο game του T1, ο καλύτερος τους παίκτης. Αλλά 5.000 gold μπροστά ο Lucian εναντίον Καλίστα είναι μια διαφορά την οποία δεν βλέπεις πολύ συχνά. Ισχυρόπλε έγινε πριν 8 χρόνια αυτό, ρε μαλάκα, πού να θυμάμαι. I want to give him a bit of credit just in case it happens. I'm happy to grasp at straws with you. We are grasping at the tiniest straws. There is... We're talking... Okay, so obviously it starts with like those really bad paper straws that immediately get soggy. Those are the straws we're grasping at. No, I just... There should be no way. I want to drink my tea. Don't give me a soggy straw. You need to steal Baron, all right? Ρε Χόγκιου, τι ζώνια, πάνε Σάντο φίλε να το στείλουμε πίσω στην Κουλάκ. Να δούμε series. Πριν 8 χρόνια ήσουνα 17 πρώτο έτος. As long as you don't give an opportunity for Owner to somehow get a crazy steal here, he's waiting. There's just no shot, right? 41 to hold on. As soon as Baron goes down, you're done. Ο Owner τα κλέβει αυτά. Ο Owner τα κλέβει αυτά. Ο Doran που πάει, bro, είναι το κινούμενο board για να πάρει Vision. Δεν νομίζω ότι οι CFO ιντάρουν, ok, πρέπει να κάνουν fight. Δεν μπορούν να παίξουν 50-50 εδώ, μπαίνει μέσα ο Faker. Κάνουν μεγάλο engage, αλλά το κύμα τους κόβει. Η μπούμπλα είναι διπλή και τα kills είναι πολλά. Έχουν πιάσει τους πάντες, μόνο ο Faker φεύγει. Ο παππούς το βάζει στα πόδια και ανέβει πάνω στο P και τρέχει προς τον Nexus. Αλλά εδώ πέρα τα παλικάρια τους CFO είναι γρήγοροι, είναι δυνατοί και είναι έτοιμοι να πάρουν το πρώτο τους game στο MSI. Ωραίοι, ωραίοι, ωραίοι. Πιστεύω ότι T1 μετά θα έρθουν δαιμόνοι, μπορούν να πάρουν το επόμενο game. Αλλά Madbot Cup. Τι σας είπα πριν ξεκινήσει το series? Ότι αυτό το series θα κριθεί από το αν ο Γκούμα και ο Κέρια γκαπάρουν το bot. Okay, αν δεν γκαπάρουν το bot, δεν υπάρχει τεράστια διαφορά στους άλλους ρόλους. Θέλω να το καταλάβετε αυτό. Οι άλλοι τρεις ρόλοι είναι αρκετά κοντά παικτικά. Η μεγαλύτερη διαφορά που έχει T1 είναι το bot. Άρα αν το bot μείνει πίσω... Τι λες, τι λέω ρε! Ο Τζούντζια είναι ο καλύτερος jungler, είναι παγκόσμιος αθλητής, είναι ο καλύτερος jungler στο region του, έχει κάνει πόσα πράγματα. Οκ. Ο Hong Q, μηχανικά μιλώντας, δεν είναι χειρότερος από τον Faker και το έχουμε δει 2 game series. Τον έχει ματσάρει. Οκ, και στο top lane είναι ο Doran. 2.5 minutes on the Rebel Baron power play for CFO. It's getting these inhibitors, truly denying T1 access, and looking at the item finishes, we are now at 4 items for Doggo to 2 for Guma. Faker still doesn't have any utility, just has a little bit of beefiness of the two. Μάκες ο Τζούντζια είναι πολύ καλός, μιλάτε μαλακές. Holy. Πιάσαν τον Doran. Θα κάνουν το Zonias, ulti με τρινάτα δεν θα πετύχει κάτι. Κάνουν easy collapse και μετά ψάχνουν να πάρουν το πρώτο kill. Θα πάρουν 2 μαζί, κοίτα, εδώ θέλουν να δώσουν pentakill. Οκ, θέλουν να πάρει ο Doggo pentakill, αλλά δεν θα τους κάνουν τη χάρη.
An incredible pace of game from CFO in game 2. One final stand for T1. Handshake connects. CFO gonna need just a few more seconds. The Nexus in their sights. CFO. 1-1 λοιπόν. 1-1, μάγκες. Δεν θα έχουμε 3-0. Δεν έχουμε ούτε ένα 3-0 στο MSI. Οι T1 πρέπει τώρα να έρθουν swinging, έτσι, να παίξουν ξύλο, όχι αστεία, να παίξουν μπουνιές. Βρω. Τι draft βλέπουμε, ρε! Αυτό το draft είναι το καλύτερο draft που έχουμε δει τον τελευταίο μήνα. Ναι ή όχι? Πείτε μου λίγο. Λοιπόν, φύγαμε predictions, θέλω να σας δω να πηγαίνετε mental στα predictions. Παιδιά, παίζω ads για να μην παίξουν τα ads μέσα στο games και να είμαστε δαιμόνιοι καθ' όλη τη διάρκεια. Φύγαμε! Ω, ναι. Bro, η μία ομάδα έχει Z jungle, threat support, οι άλλοι έχουν πάρει Swain με Caitlyn. So strengths for T1. Obviously the pick potential with the Thresh always going to be a big talking point. Still have the side lane impact. And we have Doran on one of his most consistent picks. And one of the few picks that can actually chew through the members on CFO. Obviously in a theoretical world, eventually Senator... CFO παίζουν σε όλο και κάπου στο plat. Πρόσεχε πως μιλάς για τους φίλους μου, έτσι. Actually CFO πήγαινα μαζί στο σχολείο. Early bot lane oppressive matchup with the Caitlyn into some skirmishing with particularly that Swain to try. Εγώ δεν βλέπω ποτέ τα ads. Αν δεν τα βλέπετε δεν πειράζει. It's fine. Απλά εγώ πρέπει να τα παίξω. Γιατί αν παίζω ads, γενικά έχετε δει ότι μερικές φορές μπαίνετε σε streams και μόλις μπαίνετε στο stream παίζει κατευθείαν ad πριν καν παίξει στο stream. Οκ, εγώ το έχω βάλει ότι αν παίζω μία φορά ads την ώρα δεν βλέπετε ούτε όταν μπαίνετε. Για να βλέπετε κατευθείαν το stream. That man on your screen now with the Modeskin as well. Spell book for both supports here. No big surprises otherwise to see Junja going for. Στα votes το έχω ανοιχτό γιατί είναι votes. Αλλά θα το βγάλω, ρε φίλε, θα το βγάλω, είναι dirty move. And this is why junglers like blind trundle is there's a lot of dopamine. It can be difficult without a tank on the enemy team. Alex δεν στακάρει. Δεν στακάρει αυτό. Πρέπει να είναι ανά μία ώρα. The ability to actually lock down the Z is minimal, and there really isn't that many ways to deny owner backline access. Παιδιά, σε αυτό το skin η κοιλιά του Gragas μου αρέσει παραπάνω. Outside of driver, really a lot of immediate CC, and in his case, I think he would also still often have to rely on the flash to really catch the Z off guard. But what η ώρα είναι 4. Το chat είναι μέσα στο stream. Έχουμε ψιλοχαζέψει, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε ψιλοπάει mental, αλλά δεν πειράζει. Junja obviously really fast, single camp clear on this trundle. Maybe just wants to try to outpace owner. Zed of course in isolation though. Very easy for him to clear. Αριμά πολύ. On the map, they are aware that Πού πάει ο Μπουόμ? not only that, they have also warded his own camp, so they will have a perfect time. Έκανε heal για να πάρει range μαζί με το Ghost. Καλό. Και να τρεϊντάρει επιθετικά. Πήραν το XP. Παιδιά, έχασαν το XP. Οι T1 δεν πήραν XP. Άρα θα αρχίσουν να πάρουν level 2. Εδώ Hong Q. Ποιο είναι το play? Παιδιά, τι πρέπει να κάνει ο Swain versus Melee? Να παίρνει passive stacks. Οκ, όσο παίρνει passive stacks γίνεται tanky. Και αν γίνει πάρα πολύ tanky, οι αντίπαλοι έχουν 0 burst. Είναι Z σε competitive game. Οκ, δεν είναι solo QZ με electric και ignites και ιστορίες. Είναι competitive Conqueror Black Liver Z. Θα είναι πολύ δύσκολο Swain να πεθάνει στα 3 items. Οπότε αν εδώ πέρα οι CFO δεν χάσουν το early game, τουλάχιστον εμπιστεύονται ότι ο Swain έχει πολύ καλό mid game. Στακαρισμένο passive, πάρα να κάνουν dive. Υπάρχει cleanse, δεν ξέρω αν θέλουν να κάνουν focus στον Keria. Παίρνουν μέσα ευθεία. Oh my god, ο Goomer dead. Ο Capuing κρατάει το aggro. Δεν χρειαζόταν καν να πεθάνει, πέθανε από σεβασμό. 2-0 η Caitlyn. Και το kill το παίρνει ο Keria, παιδιά. Ο Capuing δεν μπορούσε να φύγει. Δεν είχε σημασία όμως. Ήταν πολύ καλό dive. Πήρε όλα τα Sams εκτός από το cleanse.
Η Caitlyn και ο Trundle δεν πάτησαν τίποτα. Και η Caitlyn έρχεται στο lane με lethality. Wait, παίζει tempo, αλλά πάει lethality, δεν θα πάει το attack speed. Το στακαριστό το item. Πώς θα το παίξει? Shit. Θα ξεφύγει και είναι πάνω στο swap. Oh wait, το Doran είναι dead? Ωραία, η Caitlyn δεν πήγε με το Yuntal. Και μετά είναι Gragas σε swap, που ο Gragas έχει πολύ... Το wave εδώ είναι... Ω, το wave εδώ είναι τέλειο! Για το wave εδώ είναι τρομερά καλό. Αν και αυτό που έκαναν τώρα οι CFO, σημαίνει πως το wave θα πουσάρει από την άλλη, σε λίγο. Γιατί κράτησαν πολύ ώρα το wave πάνω τους. Εκτός κι αν. Θέλω να ξαναδώ το wave, μπορεί να λέω μαλακίες. And also the fact that in that previous tower dive, both kills go to Doggo, it's so crucial because look at that serrated Dirk in inventory. Βέβαια και μπροστά που βγήκε, φίλε, δεν είχε gold για BF, φαντάζομαι. Πέρα αν είχε gold για BF, ο Doggo θα πήγαινε BF. Θα πουσάρει μπροστά. Στο επόμενο wave πουσάρει μπροστά αυτό. I think stacks are like 5 steps down the line. The terrifying prospect. There is a good amount of vision here. They ο Γκούμα. Καλό, έχουμε level 2 Lantern. Γι' αυτό έπαιζαν έτσι. Faker wandering down to place a little bit of vision. Owner is here on the bottom side, but Driver, again, there's no CC for Doran. So as long as Driver doesn't step too far forward here, he's in a decent spot. The cannon wave taking up a bit, but it's not quite a full freeze. Αν πετύχει αυτό το Q. Κοίτα, εδώ ο Driver, που by the way ξαναμπήκε να παίξει, είναι dead. Πήρε τη βαρέλα. Πήρε τη βαρέλα και επειδή πήρε τη βαρέλα μπορεί να φύγει. Νομίζω πως ο Γκούμα με τον Γκέρια τρόλαραν γιατί προσπάθησαν να πουσάρουν το wave. Όχι, έπαιξαν πάρα πολλές φάπες στο προηγούμενο wave και τώρα το wave είναι σε κακό σημείο. Λοιπόν, ο Swain έχει 4 stacks στο passive. Είναι πολλά. Όχι. Αλλά all good. Trying to at least fight back a little bit here towards the top side of the map, but this wave state remains rough, and it means that Doggo can take so many pot shots. Ο Swain θα πάει Road of Ages. As you highlighted, and Driver, he's chilling. Όχι, πάει Rylai's πρώτο. He doesn't need to care. Κοίτα, το game είναι far from over, ρε φίλε. Οι T1 παίζουν full μηχανικά pick με το Zed και το Gwen. Το Gwen να το πω μηχανικό. Μπορείτε να μου πείτε, είναι broken. Αλλά πάλι. Πώς θα κάνει το passive το Swain, πρέπει να πετύχει champion με W ή με E. Ο αδερφός μου έκανε ulti για να πάρει το wave. Το ήθελες τόσο πολύ. Ο Dwayne Gallio με Faker στο παγκόσμιο. Big moves. Big man. Already sitting on a giant's belt. And owner he's like, "Oh, is there a raptor camp for me, please?" Not yet. Ναι, αλλά τα στοχούνε πολύ. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να στακάρει πιο γρήγορα ο Swain. Στακάρει πολύ αργά. Εδώ, αν ο Trundle ήθελε να πάει για counter jungle θα μπορούσε, αλλά τώρα ο Trundle παίζει 2 φορές πιο προσεκτικά. Γιατί ο αντίπαλος έχει Γκάλιο. Οπότε φαντάζομαι τώρα να πάει μέσα στο αντίπαλο jungle, να βρει το Z level 6 και ο Z να του πει καλησπέρα. Το ότι χάνει το top side του είναι λίγο exposed. Γιατί τι κάνουμε τώρα? Χάνεις το top side σου, δεν παίρνεις το bot side του αντιπάλου και φοβάσαι να περπατήσεις. Είναι λίγο κακό αυτό από τη CFO που παίζει πολύ πιο αμυντικά τώρα. Δεν ξέρω αν αυτή είναι η πίεση του level που έχει ο Γκάλιο, ότι δεν μπορούν να κάνουν move γιατί και το bot σταμάτησε να κάνει moves. Αλλά έχασε 2 camps στο Trundle. Ωραίο τσούτσα. Α, ξέρουν ότι ο Γκάλιο δεν είναι εκεί. Θα το σκοτώσει κιόλας τον driver, Κάτσε, περίμενε, μην βγάλει βαρέλι. Κούρβα και πήγε passive. Τώρα τα Voids είναι down. Τα Voids είναι down, το bot σου μόλις έφυγε, έχασε objectives. Ο Honor φαρμάρει τι καλά κάνει. Και πολύ καλά κάνει.
Αλλά δείτε wave στο top. But as far as T1 blueprints go, it doesn't often look like this. Owner on a carry, not really from a individual player perspective, but just with T1. Παιδιά, πώς νιώθουμε για αυτό το game. The fact that Ρε, πάρε και το τρίτο, σε παρακαλώ. unit of Owner, Faker, Gumacarya playing together effectively since 2021. Like then with a different top laner, obviously. Say is coming in through Doran now. Βρω, ο driver το παίζεις για το content, πες αλήθεια. Ο driver είναι meme. Θέλω να δω το πρώτο fight. Γιατί μέχρι τώρα το game δεν μου λέει τίποτα. Τίποτα. Απλά είναι μπροστά η Caitlyn, τίποτα άλλο. Είναι το μόνο lead που υπάρχει στο game. Okay, ό,τι άλλο γίνεται είναι irrelevant. Η Caitlyn είναι δυνατή. Lethality attack speed bot είναι ένα πολύ καλό bug για να παίξεις Caitlyn στο early game, όπου έχεις τώρα το movement advantage πάνω στη Senna. Η Senna, επειδή έχει stress, μπορεί να κάνει αυτό, ρε φίλε. Περίμενε, τον κάκαραν εδώ. Τον κάκαραν full τον Guma εδώ. Ο Κάπουν γιατί παίζει defensive, φίλε μου. Του πέταξε control ward πάνω στο lantern και επειδή παίζει Senna, το control δεν πέφτει ποτέ. Flash cleanse heal. Πήρανε 3 summoners για ένα ghost. Αυτό ανοίγει λίγο τη διαφορά στο bot. Να ξέρετε, στους bot laners, να το πω αλλιώς. Γιατί η Senna θα χάσει κι άλλο wave. Και είναι ήδη 20 CS πίσω. Κι άλλο plate. Εδώ αν είσαι η Kate, θα το κλείσεις στο collector. Ή απλά θες BF. Γιατί αν κλείσεις collector πρέπει να πας collector infinity ή κάτι τέτοιο. Να τα stacks. Όχι, επειδή τώρα εδώ Hong Q μόλις πήρε 2 stacks στο passive. Αυτό είναι mad value. Yes. What? Περίεργο swap. Κάνουνε sacrifice το wave στο top, αλλά γιατί? Πηγαίνει ο Swain με τα πόδια. Οκ, σου λένε 4 CS, δεν έχουν void, οι αντίπαλοι παίζουν Senna. Οπότε τι να πάρεις ένα εδώ πέρα, φίλε, δεν έχει damage. Άρα εγώ τι κάνω? Πιέζω το map. Πάω στον Faker που δεν έχει κάνει recall για να πάρω κι άλλα plates. Στέλνω το Swain μου στο top side, ενώ βγαίνει ο Δράκος και έχει teleport. Και ο Swain στο side δεν μπορεί να πεθάνει. Το Senna μαζί με τον Thresh δεν έχουν damage να τον σκοτώσουν. Γιατί δείτε τα items που έχει, παιδιά, ο Swain. Δεν πεθαίνει. Και οι άλλοι αναγκαστικά κάνουν play αργό. Και κόβουν. Δεν τον έκοψαν. Είχε σπίδα. Οι CFO παίζουν καλό μάκρο. Οι CFO παίζουν πάρα πολύ καλό μάκρο. Χωρίς πλάκα, έχω ενθουσιαστεί. Γιατί μόλις πήραν teleport advantage πριν το Δράκο. Μου αρέσουν τέτοια παιχνίδια. Δεν ξέρω, chat, σας αρέσουν αυτά τα games όταν δεν έχει τόσο ξύλο, αλλά είναι λίγο πιο στρατηγικό. Αφήστε αυτούς τους δύο. Αυτοί οι δύο είναι whatever. Αλλά είναι πολύ διαφορετικό παιχνίδι από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Και όλο αυτό επειδή το dive στο bot lane βγήκε πολύ καλά. Από το dive στο bot lane οι CFO έχουν χτίσει πίεση. Πάει αυτός. Αυτός. Καληνύχτα. Δεν έχει ulti ο Toran. Όχι ρε φίλε. Καλό play από Toran. Πολύ καλό play από Toran. Δεν σκότωσε. Είναι το RNG που λέμε μερικές φορές. Ulti σε ένα down. Το πιλάρι κάνει spawn. Εδώ μπορούν να μπουν πάνω στον Junja. Όχι, Owner. Πού φλασάρει αυτός, ρε? Μπρο, θα ξεφύγει! Και έχουν φύγει 2 άτομα από το team. Ο Hong Q μέσα με τον Swain και μετά μπορεί να στακάρει το Conqueror. Αν πάνε πάνω του θα πεθάνουν όλοι. Ο Faker έχει flash, το κάνει από τον τοίχο και μετά ο Hong Q φλασάρει από πίσω του, μπορεί να πάρει kill. 2 άτομα στην πλάτη του και τα βλέπει και τα 2. Ο Junja αρνείται να πεθάνει όσο το pillar χρησιμοποιείται πάνω στον Doran. Και ο Hong Q με τον περίεργο Swain του στανκάρει. Παίρνουν ευθεία πάνω του. Η πόρτα σηκώνεται, αλλά ο Doran δεν χαρίζει. Θα πάρει το kill και θα πάρει shutdown. Πολύ σημαντικό εδώ, παιδιά. Η Gwen πήρε ένα καλό kill για να μείνουν στο παιχνίδι. Ως λογικό, πάλεψε, αλλά πάλεψε.
Ο Τζούντζια γίνεται να επέτρεψε να. Δεν μπορώ να μιλήσω. Επιτρέπεται να άζεις εδώ. Δείτε τον. Παίρνουν πάνω του, ουλτάρι. Τον χιλάρουνε. Φλασάρει λοξά. Κάνει stun smite. Και μπορεί να φύγει. Οπότε μετά το fight. Πρακτικά εγκαταλείπουν έναν swing και τον αφήνουν να στακάρει. Έτσι. Ακόμα δεν έχει items, αλλά πάλι. Δεν ξέρω, είναι μόνο η Gwen. Οπότε αν μπει η Gwen και ο Trundle την ουλτάρει μετά. Α, Σιμπάλ. Ουχ, αυτό το hook ήταν επικίνδυνο. Πάμε ρε Doran. Παιδιά, του μπάναραν 2 φορές την Gwen. Υπάρχει λόγος. Πώς έπαιξε στάνω ο Zedic 3 stacks από τον Brom. Εντάξει, πάντως ο Γκούμα, για το πόσο πίσω είναι, δεν τρεϊντάρει άσχημα. Αντιθέτως τρεϊντάρει πάρα πολύ καλά. Μου αρέσει. Ο Doran δεν παίζει κακή Gwen, ρε φίλε. Είναι πολύ confident στην Gwen του. Εκεί ήταν 1,5 level πάνω να πούμε. Και γι' αυτό εννοώ ότι ο Γκούμα τρέινταρει καλά παρά τη διαφορά. Μεγάλη διαφορά στα plates και όλοι είναι πάνω στην Gate. Η Gate πιάνει wave μετά το wave, δεν την ενδιαφέρει τίποτα. Απλά μου κάνει εντύπωση ότι δεν πήγε για Round of Ages ο Swain. Τώρα να πάει Λιάντρης. Άλλαξαν τον Doran, τον πήγανε το πολύ καλό move. Εδώ! Μπορεί απλά ο Τζούντζια να πάρει τον Blastcon και να πάρουν το Tower. Okay, μπορούν να βγουν και να πάρουν το Tower ευθεία στο top lane. Δεν ξέρω αν το θέλουνε. Αλλά έχουν και αυτό το plane, το πρώτο Tower στο παιχνίδι. Ποκάρουν τον Honor για να μην μπορεί να παίξει μετά το trade. Γιατί έρχονται? Ο Γκράγκας ένιωσε την... Τι ένιωσε, γιατί ήρθε? Μπορούσε να μείνει κάτω να ποσάρει το wave. Δεν νομίζω ότι υπήρχε engage potential εκεί. Αλλά μπορεί να φοβήθηκε ότι ο Z θα μπει μέσα με γκάλιο. Για η CFO τους κάναμε underestimate. Δεν είναι κακή. Στο late ποιος κερδίζει? Η Gwen. Αλλά αν πεθάνει η Gwen, νιώθω πως το υπόλοιπο comp της T1 δεν μπορεί να παίξει versus Swain. Οκ, πραγματικά πιστεύω ότι ο Swain μπορεί να κάνει party. Αλλά η Gwen μπορεί να τον σκοτώσει. Δεν έχει μάνα ο άλλος. Ω, το τότσαρε, όχι ρε μαλάκα Doran! Όχι αυτό το Q ρε Doran! Παιδιά, νομίζω πως το Swain θα κερδίσει. Νομίζω πως το Swain θα κερδίσει. Ο καλύτερος το player στον κόσμο το αστόχησε αυτό. Να χάσουν και tower. Του dodge'αρε το τελευταίο Q την τελευταία στιγμή και μετά απλά τον σκότωσε γιατί είχε πέρμα slow ρε. Επειδή έχει το Rylai's κάνει πέρμα slow με το ulti. Και ενώ ο Doran το ανοίγει πολύ καλά το trade. Δηλαδή και εδώ πέρα το flash είναι καλό για να κάνει damage. Αυτό εδώ πέρα είναι deadly. Αυτό το πέρμα slow που πετούσε εκεί ο Swain. Ρε τον γκάπαρε και του πήρε και το flash. Αυτός είναι ο Doran που ξέρω. Αυτός είναι ο Doran που εξαιτίας του Τσόβι δεν έχει σηκώσει ακόμα το τουρνουά. Πάρτε τον τώρα. Καλά, τώρα που το είπα αυτό θα πάρει κανένα pentakill, περιμένετε. Γιατί όποτε κράζω κάποιον παίρνει pentakill, αλλά εντάξει. Honk είναι dead.
Το θέμα είναι τι θα χάσουν, γιατί βάζουν Herald οι άλλοι. Πήρε το wave, δεν είναι κακό. Οκ, έκανε deny όλο το wave. Άρα δεν τους αφήνει να πάρουν tower. Ή αν πάρουν tower θα χάσουν και άλλη πίεση bot. Χάνουνε δράκο, χάνουν tower bot. Και κρατσάρουν δεύτερη φορά, ο Trundle πάει για counter jungle. Ο Gragas ήδη έχει κάνει play για να πάει. Θα χάσουν και το tower. Θα το χάσουνε. Ω, μπόμπα. Μπόμπα. Φέλερε το slow. Καλό. Καλό για να κάνει secure το kill. Οκ, δεν ήθελε να κάνεις ξέρω ε, γιατί αν αστοχούσε το ε, ο Doran ξέφευγε. Οπότε έκανε flash ε. Δείτε τώρα, ο Gragas καλύπτει top. Το bot παίρνει το tower. Το mid έχει teleport. Δεν έχασαν τίποτα. Further reducing the only lead in terms of gold that T1 was still clinging on to, Dracos. Gold lead continues to grow. Soul in 4 minutes on the cards. Otacon in 1. And we know, you talked about some of the weaknesses of the comp, but so many of them are mitigated if CFO have setup. And because they're getting prio on their side lanes, they will have setup. Those Caitlyn traps are going to be a nightmare. No one is tanky enough to eat that empowered headshot. Ναι, η Kate πάει infinite όπως είπαμε. Και το έχει πάρα πολύ soon. Soul point επίσης. Πω, μαλάκες! Είναι Chemtech Soul σε Swain! Του δίνει παραπάνω heals και τρώει λιγότερο damage όταν είναι low. Είμαστε σίγουροι ότι αυτός ο Swain θα πεθαίνει. Δεν το πιστεύω ότι παίζουν Swain και τους βγήκε Chemtech. Αυτό στο χωριό μου το λέμε δώρο. Ο Faker εκεί πέρα λίγο σάλεψε. Κοίτα, η Σένα σκεϊλάρει, το θέμα είναι πότε, έχει 37 stacks. Για να πάει 100 θα πάνε 30 plus σίγουρα. Η μοίρα είναι κάνον. Η Σένα θα παίξει Dragon Soul Fight με 50 stacks. Ο Honor κάνει damage. Δεν κακό, δεν κακό. Ποιος ghostar ρε. Παιδιά, είδαμε το Σένα να είναι δυνατό στο game των FlyQuest. Απλά το Σένα δεν μπορεί να είναι πάντα δυνατό γιατί είναι pick το οποίο βασίζεται στο scaling. Είναι σαν να σου λέω, παίζει μια ομάδα Smolder και ο Smolder δεν στακάρει ποτέ και ο Smolder φαίνεται useless. Και μετά βλέπεις μια ομάδα να παίζει Smolder που ο Smolder της έχει full stacks ρε φίλε από το 21. Είναι το πώς θα βγει το game, το πώς παίζεις γύρω από αυτό. Γιατί εδώ τι είδαμε, ότι οι CFO βλέπουν το Σένα. Κάνουν invade bot side και dive level 3. Αυτό σημαίνει πως η Σένα, το game της, είναι fucked. Μόνο και μόνο επειδή οι αντίπαλοι έπαιξαν γύρω από αυτήν. Δράκος 1,5. Καλό, καλό, εδώ είναι το play, αλλά είναι ο Μπρομ κοντά. Ο Μπρομ δεν μπορεί να πηδήξει. Θέλουν να μπουν όλοι πάνω στον Doggo, επειδή δεν έχει Sams. Δες εδώ που ένα μικρό misplay άνοιξε παράθυρα για ένα ολόκληρο fight. Πρέπει να κάνει recall, αν θέλει να παίξουν Soul πρέπει να κάνει recall τώρα. Ο Μπρομ έχασε Sams, ο Doggo έχασε Sams, οι άλλοι έχασαν μόλις ένα heal. Παιδιά, ήταν πολύ καλό για τη One αυτό. I don't know about that. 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 Όχι, θα μπει ο Swain εκεί μέσα και θα κάνει έρωτα chat. Νομίζω είναι GG. Νομίζω ότι ο Swain κάνει ulti και λύγει το game. Μπορεί να κάνω και λάθος για να δούμε. Νομίζω πως το game τελειώνει. Ευτυχώς. Μπαίνει πάλι μέσα. Χιλάρι. Θα πεθάνει! Το παράκανε, αλλά ήρθε η Caitlyn. Jesus! Πάει ο Capwing.
Honor δεν μπορεί να περάσει τον τοίχο. Αν Honor πάει στον Capwing δεν μπορεί να κάνει smite. Όχι, παγίδες. Βάλε παγίδα εκεί πάνω. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Βλέπετε, ακόμα και σε 5v4 χωρίς την Caitlyn και χωρίς να έχει ακόμα αντικείμενο ο Swain, έχει μόλις 2. Πάλι είναι πρόβλημα. And you can see T1 wanting to try and push as hard as they can. They don't have the damage to kill this Swain. Honky realizes. Εδώ ο Honky λέει YOLO! Αλλά έκανε καλό root. Will take him down, but the cost is massive because Doggo arrives, quickly picks up 2 free kills. Another double kill for the man. And now T1 so much use there. Caitlyn upgraded bottes, λίγο attacks, πάμε για Sol. Οκ, είπαμε ότι το Sol σε αυτό το game είναι παντοδύναμο. Οκ, έχει πάρα πολύ value. Έχει Strandle που χιλάρει. Gragas που μου έχει βγάλει Spirit Visage. Δεύτερο item. Swain. Έχει σάπειρο heal. Και το Tenacity είναι το κερασάκι στην τούρτα. Ο driver είναι level 16. Not a bad trade for T1 if Guma can stay safe. Does have his flash available, but T1 still no access on the river. Πρέπει να το κλέψει. Πρέπει ο Honor να κάνει το steal. Ωραίο poke εδώ πέρα από Zed και Gwen. Πολύ ωραίο poke. Φαίνεται λίγο playable. Φαίνεται playable από κάποιες γωνίες αν μπορούν να πάρουν κάποιο one shot γρήγορα. Ο Trundle είναι low. Μπορείς να σκοτώσεις τον Trundle πριν προλάβει να κάνει ulti. Ο Trundle έχει flash, μπορεί να κάνει flash ulti τον Κάλιο. Ο Keria τρολάρει. Ο Keria τρολάρει. Τι κάνουνε! Πέθαναν όλοι. It's over. GG. Ο Honky κυνηγάει, ο Goomer κάτω, μόνο Faker ζωντανός, τρώει άπειρα slows και μετά πρέπει να κάνει κανένα flash για να φύγει από τον τοίχο. Αλλά μάντεψε τι. Θα σε κυνηγήσουν, είναι pentakill! Wait, είναι pentakill για τον Doggo! Holy smokes! Δεν πήρα καν χαμπάρι, πότε πήρε 4! Bro, Keria, πού πήγε! Το έστειλε, whoop! Και μετά απλά βλέπεις μια Caitlyn φινταρισμένη με Infinities. Τέμπο στακαρισμένο. Παιδιά, ο Smash δεν είναι μαζί του στο τουρνουά. Ο Smash δεν είναι εκεί. Δεν γυρνάει, παιδιά, αυτό το game είναι over. Ο Δόστρες μπήκε κυριολεκτικά μόνος του. Και μετά μπαίνει μέσα Honor και δεν μπορεί να πατήσει ρο. Πεθαίνει πριν κάνει ρο. Οπότε τους κυνηγάνε, έχουν άτακαν, το προκάρουνε συνέχεια. Εδώ ο Faker φλασάρει, μετά φλασάρει ο άλλος πίσω του και του δίνουνε το penta kill. Δεν ξέρω, ο Keria είδε τη γωνία, αλλά οι υπόλοιποι δεν ήταν μαζί του. Δηλαδή, εδώ αν το μετακόλλησε θα λέει ο Keria, go. Και θα λένε οι άλλοι, να τα κουρέ. Να κλέβουμε αυτά. Ωραίος ο driverάκος. Όπα. Μου ghostάρε, τα είδε θολά κι αυτός. T1 is overgrouping, right? That's why Doran is still level 14. They need to respond. Might be goaded into another fight, but obviously CFO happy to take that. T1 again feel like they have to contest 10k. They managed to find the hook. Bomba. Okay, bomba. Και δείτε τον Honky. Δείτε τον Honky με το soul που έχει, παιδιά. Ο Swain μπαίνει μέσα. Τους κοιτάει. Πατάει ζώνιας. Ρουφάει. Χιλάρει και τη γάνε τον Honor που έχει ένα stack πάνω το κόμμα και να φάει stun, αλλά θα φύγει μακριά με τα dash. Dead. Oh. Oh. Η ulti μου έκανε 20 damage. What the fuck. Παιδιά, πιστεύω ότι το Thresh δεν έχει βγάλει value opinions. Συμφωνούμε, διαφωνούμε. Ο Τζούντζι ο στρατιώτης είναι 0-0-12. Ο αδερφός μου έχει 4 δράκους, Άτακαν, Voids, Baron και έχει 12 assist, 0 kills.
Τσάτ, πιστεύετε όλοι το Seren bait? Ένα αν το Seren bait, δύο αν το Sena απλά το έχουν παίξει λάθος. Τώρα θα μου πεις, ο Γκούμα και ο Κέρια παίζουν λάθος. Τι να πω ρε φίλε, είναι 0-3-5. Δεν έχει βγει καθόλου. Και το πήρες πάνω στην gate. Το θέμα είναι ότι το είδες στο gate. Και του Hans ήταν useless. Ο Hans είναι εξαίρεση. Αντι-heal, ισχύει πως δεν έχει κανένας. Οκ, ισχύει πως δεν έχει κανένας αντι-heal. Ενώ έχουν δύο Spirit Visage και Swain. What? Λίγο τρελό αυτό, νο? Δεν είναι λίγο τρελό? A single moment where CFO forget or make a misstep. We saw them in game 1. But it's starting to feel more and more impossible. Really does. 6k gold lead. The hooks not quite fine. Τι κάνει ο Μπρόμ ρε, impostor. Still not getting close to that stack, but maybe 80 is where we Keep can down. start seeing have a little bit of an impact in the fight. A third item, but Dorn splitting. Wants to get something back. Got the bounty. Δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Doran, ρε φίλε. Και είναι και δυνατός, αν δεν είναι στο fight, οι άλλοι μπορούν να παίξουν πολύ πιο ελεύθερα γιατί δεν υπάρχει damage. Ένα inhib κάτω, transition στο bot lane. Έχουν καλό wave για να παίξουν bot, είναι γεμάτο wave. Οπότε εδώ πέρα ένα καλό από την gate, το tower, bonk. Double inhib. Gate ακόμα δεν έχει flash. Πρέπει να κάνει flash όμως και κέρια. Το root εκεί πέρα απειλητικό. Ο driver έρχεται στο play και μετά ο Doran παλεύει με το wave. Ο Doggo κρατάει positioning περιπάνω, ο Faker δεν θα τον πιάσει. Οπότε τώρα ο Faker έχει ένα μικρό θεματάκι που λέγεται Fed Caitlyn στο κεφάλι του. Αλλά ο Honkyu φλασάρει μέσα πάνω σε 3. Μπαίνει μέσα owner για να πάρει τον Doggo. Θα τον σηκώσουν στον αέρα. Όχι, ο Doggo απλά ακόμα καητάρει. Και ο Honkyu είναι μέσα στη βάση τους, παιδιά. Είναι μέσα στο σπίτι τους. Αλλά τι να κάνεις, πώς τον βγάζεις? Δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό, απλά είναι stomp. Είναι stomp στο 30, οι CFO εμφανίστηκαν και ένα dive. Οκ, ένα καλό play στο bot lane. Άλλαξε όλο το παιχνίδι. Είναι τρελό ότι ένα play στο bot καθόρισε όλο το παιχνίδι με το πώς θα πάει. Αν δεν έπαιρναν Jarvan το άκουγα. Το Casio full, όπου ακόμα παίζεται αλλά θα ζοριστεί. No, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Bro, δεν μπορείς να το κάνεις. Bro, δεν θα το κάνεις αυτό έτσι. Πήρε Casio. Ρα! Παιδιά, το Casio είναι καλό, αλλά Casio vs Jarvan θα δυσκολευτεί. Οκ, θα δυσκολευτεί, αλλά αν καταφέρει να βγει μπροστά, θα το πάρει στις πλάτες του. Λοιπόν, φύγαμε prediction. Φύγαμε prediction για Game 4. Punisher, έλα call. Θέλω τον Punisher στο call τώρα. Αν το prediction είναι κάτω από 100 άτομα, έχουμε αποτύχει σαν ανθρώπινο είδος, ok. Έχουμε φτάσει 4 και 43 να βλέπουμε T1 σε Game 4 για να πάνε loser bracket. Θέλουμε τουλάχιστον 100 άτομα μέσα στο prediction, βάλτε 10 πόντους, δεν με ενδιαφέρει. 10 πόντους, it's fine. Do it! The confidence there already pulled out to Swain. Do it! He's shown us so much, but you highlighted Θέλω να καστάρω όρθιος, φίλε, θέλω να σηκωθώ. Η πίστη στους T1 θα ανταμυφθεί. Το πιστεύω θα δουλέψει. I can only hope so, Dracos. Game number 4 is afoot. Can't wait to see if CFO can close it out here, or is T1 going to bring us to game number 5? An incredible series thus far. CFO showing us so much more than we ever expected. Μόνο 70 άτομα prediction. Τι είναι αυτό, αυτό είναι ένα πράγμα. An incredibly veteran lineup. Not a team to crumble under the pressure. T1 είναι πολύ σκληροί για να πεθάνουνε. Ξέρεις τι άλλο είναι σκληρό αυτή τη στιγμή? Το armor του Skarner. Γιατί είναι σκορπιός. Λοιπόν!
Θα την λέτε μαλακίες, ρε. Level 2 is where Faker has to be really careful. Η Poppy παίζει με heal, αλλά παίζει με βιβλίο. Okay. I mean, good job. Going crazy. Love to hear We it. got fan chant leaders for CFO and T1. Love to hear it. T1. Ωραία, το κοινό είναι μόνο με τους T1. Really, anywhere they play, playing with home advantage. But the CFO fans, And the thing are is, just gonna let it get away with it. Πόσους fans να έχουν CFO? being T1's house just feels like every 7. arena is, but CFO gaining a ton of fans in this series already. Oh, the chains. Not connecting is going to be big. Hook just a Η little Κάση bit. πρέπει να πάρει Q. Lollipop doesn't quite Έπρεπε να make ξεκινήσει με it Q. connect. Every single lane feels tense, Chronicler. We've seen what happens in these early games. Yeah, the leads for CFO, when they found them, have just been pushed so insanely far. And you can see Doggo and Kaiwing going to be getting themselves the earlier level 2, playing with pride. Αυτό το μάτσα πρέπει να πάρει τώρα Unsealed. Waiting for them. Will be okay. They also Νομίζω ότι have ό,τι και να πάρει το owner χάνει. towards their side of the map. This Jarvan gonna have to find a decent amount of early impact. Είναι λίγο Owner unplayable. Κοίτα, βασίζεται στα δύο ποτάκια από το ring, στο ότι έχει το πράσινο tree για δεύτερο με second wind. Αλλά είναι δύσκολο να πάρει το kill από το W. Τώρα, ο Honkyo το κανονικά είναι dead. Παραλίγο, bro. Παραλίγο. Είναι dead. Το είπαμε, δεν μπορεί να κάνει κάτι εδώ, bro. Faker το έκανε limit test. Okay, limit test. Λοιπόν, το Jarvan σας λέω ήταν γιατί περίμενε ότι θα πάρει κάτι σαν Casio και ήταν και πάνω σε Jhin. Το Casio versus τέτοια picks δεν μπορεί να κάνει πολλά γιατί ο Jarvan μπορεί να ντασάρει, φίλε, πάνω στο W της. Είναι από τα λίγα picks που μπορεί να το κάνει αυτό. Έχασε το wardάκι του το ίδιο δευτερόλεπτο. Τι κάνω το πρε. Ωραίο W. Αλλά δεν έχει νόημα. Βλέπετε, αυτό εννοώ ότι ο Faker έχει το clutch μέσα του. Είμαστε σε game 4. Βγάζει Silas, μου κάνει limit test με 10 HP στο mid και μου κάνει dive στο top lane. Ξεκινήσαμε τώρα. Είναι ακόμα πίσω στον gold βέβαια. Το top είναι guap. Ο Kerry εδώ πέρα το περπάτησε λίγο, είναι dead. Ο Doggo δεν πήγε μπροστά, ναι, γιατί ο Cap Wing είναι low. Ήταν σε φάση αν βαρούσε ένα auto και μετά έκανε flash auto την Poppy, νομίζω η Poppy... Πέθανε, δεν πέθανε, έχει το passive. Oh, nice root. Nice root, πρέπει να κάνει flash όπως και τίποτα, δεν μπορεί να το dodge και έκανε και barrier. Όλα τα Sams είναι κάτω. Ρε, οι CFO, γιατί καπάρουν στον bot τον Kerry και τον Guma. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Faker manages to sidestep all the poison, so the extra damage not coming in. Q just continues to trade aggressively. Owner on the way forward. Πρέπει να τζουκάρει το κόμπο που δεν νομίζω ότι είναι εύκολο εκεί. What are you talking about? Παραλίγο! Παραλίγο! Τι έκανε, φίλε, γάβλας! Παραλίγο να σηκωθώ από την καρέκλα μου. Το έπαιξε, φίλε, το έπαιξε. Φάραμε το highlight του. Καλά, εδώ να σκότωνα και τους δύο θα ήταν epic. Αλλά ο Faker έχει τελευταία στιγμή εδώ cooldowns. Bonk. Είναι 8 ώρα κανονικό σήμερα. Τα ένσημά μου που είναι.
has now 100% kill participation. Faker trying to Τσατ. make his way back. Ποιος έχει κανένα ένσημο να μου δώσει που το περισσεύει. T1 not a team afraid to play on slim margins as CFO set up control around this dragon. Doran level 6 lane assignments. Keeping the bot lane of CFO on the bottom side as Doran alone here will have to do what he can to defend under tower, rest a bit behind in terms of overall XP because of the previous play and carry in a good position to force a dive. Guma no 6 though. Rest does have his ultimate available. Έχω μπόλικα φτάνουν, τέλος, news. Get a good amount of invulnerability to CC and Guma. The observer's teasing us. I don't think he's going to hit 6. I don't know without 6 if they can do this. They need a first potential hex flash over the wall. Τι νταϊβάρουνε. They need someone else. Έχουνε damage. Other reinforcements. Έχουν ignite. Hex flash in, wall. Ωρε κέρια. Ωρε κέρια το... Γιατί το έπαιξε perfect. Εμένα με ρώτησαν αν επιτρέπεται αυτό που έκανε. Faker δεν έχει flash, Faker δεν έχει flash. Τράβηξε, ο Faker dead. Μάντς, ελάτε ποτέ. Ο Faker προσπαθεί να ρομάρει παντού, αλλά δεν μπορεί να είναι παντού ρε φίλε. Αλλά ο Κέρια το έπαιξε perfect εδώ. Πολύ ωραίο hex flash πίσω από τον αντίπαλό του, insta stun για το combo, δεν μπόρεσε να κουνηθεί. Δουλεύω από το 16 και είμαι μισά ένσημα. Δεν θα έχω να πάρω ούτε χαρτομάτιλο, όχι σύνταξη. Θα μοιραστούμε, θα κάνουμε σερ τα ένσημά μας. And he'll just, I guess, get rep buff instead. Has to abandon ship because we do see the pings come down. And his defense is good chicken. I can understand. It is, yeah. But this is Good T1 chicken. with 1K gold lead. T1 matching, fighting fire with fire for it feels like the first time in this series. Owner has been on the back foot the vast majority of these early games. Jarvan demanding. Παιδιά, ξέρετε γιατί And Owner certainly delivering. τα λένε κοτόπουλο αυτό το camp. No flash. One who's really Πώς λέγεται αυτό το camp με τα κοτόπουλα στα αγγλικά. X-Flash, as well as the heal for carry, a little bit extra movement speed. Raptors. Πολύ σωστά. Οκ. Θυμάστε ότι υπάρχουν για παράδειγμα δεινόσαυροι που λέγονται Velociraptor. Κουτουλού. Οι δεινόσαυροι είναι απόγονοι των κοτόπουλων. Οπότε αυτόματα κοτόπουλα. Τι ώρα είναι? 5 το πρωί. Είδατε τι μαλακίες λέμε 5 το πρωί? Πρόγονοι. Απόγονοι, ό,τι θέλω είναι εγώ. Σταμάτα. Είναι 5 το πρωί. Ό,τι πω είναι σωστό. Είδατε τι μαθαίνεις στο stream του TL Nero? Τσάτ, είναι από τον Γκουμαγιούσι το βέλος. Yoinkies! Και είναι το δεύτερο void, παιδιά. Γκουμαγιούσι, clutch factor κι αυτός. Ο μπρο μου νιώθει ότι είναι στον τελικό του 22 και κλέβει Baron. Οκ. Και κλέβει Baron με τα Q. Yeah, it doesn't matter. It's fine. Tiny, it's a little thing. It's a purple objective in the pit. We'll take it. But the most important thing, as fun as that was, is that CFO does deny the triple, right? Junja with a great 50-50 smite wins it, denies them the opportunity to actually get full value from those grubs, and simultaneously CFO did pick up the dragon, next one up in about 2 minutes. It's going to be Hextech though, so a lot of the damage, a lot of the burst souls not on the board. Wait, περίμενε. Το board δεν δείχνει ότι T1 έχει πάρει point για τα voids. Γιατί? Απόγονοι όπως και τώρα είναι VOD. Άρα το VOD, αυτό το πέρα το stream είναι ο απόγονος του πρωινού. Ο πρόγονος, τι έχω πάθει? Παιδιά, ας αφήσουμε προγόνους, απογόνους. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα τρομερό παιχνίδι League of Legends. Λοιπόν, η Αμπέσα είναι 25 CS πίσω, ο Ντόραν έχει το μεγαλύτερο... Έχει το μεγαλύτερο lead του παιχνιδιού. Η Κασιόπια πάει για το Round of Ages γρήγορα, αλλά Q δεν πετυχαίνει. Και αν δεν πετύχει Q, το trade pattern της είναι πολύ πιο κακό. Γιατί το δεν κάνει damage. Και τι έκανε έψιλον? Μπορούσε απλά να περπατήσει. Μπορούσε απλά να περπατήσει μακριά, αλλά έκανε έψιλον. Άρα πιάστηκε στον τοίχο. And important is that Junja doesn't have flash, both offensively, because it means that he can't go for a big flash impale play, but also that Carrier now has the opportunity to much
easier knock him out, right? That's one of the things we're always going to talk about when any objective is started. When there's a poppy in the game, it's so easy to just turn any situation into a numbers advantage. Start the objective. They have forced. Αλλά και ο Σάρας, εντάξει, τουλάχιστον ο Σάρας φαρμάρει. Δεν είναι πάρα πολύ πίσω που δεν μπορεί να αλλάξει το game. Αλλά θέλω game 5. Το χρειάζομαι. Αλλά έχουμε 8 ώρες stream, παιδιά. Θα βάλω 8 ώρες VOD αύριο. Μήπως να βάλω μόνο το δεύτερο series. Θα μπορούσα. Ωραίες θα φάει πάγκο game 5. Αλλάζουν συνέχεια. Δηλαδή αλλάζουν κάθε game. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Πάρουμε Σάρας είναι hard. Στην αρχή ναι, αλλά μετά είναι εντάξει. Μετά είναι πολύ πιο εύκολο. Σάρας θέλει levels, θέλει να πάρει τα cooldowns του. Πόσο deep μπορεί να πει. Έχουμε ωραίο χαλάκι εδώ, παιδιά. Έχουμε πολύ καλό χαλί. Είναι όλοι μαζεμένοι. Βρει μέσα Owner. Όλοι μέσα στο κλουβί και μετά πέφτει το equalizer. Τους ψήνει ο Doran. Barbecue time! Μπορεί να πάρει 2 άτομα από κάτω. Ο Junja πέσει και αυτός και μετά ο Faker πιάνει τον rest. Τον στέλνει όντως για ξεκούραση στη βάση. Με ένα όμορφο κόμπο μπρε μέσα στο kill. Και αυτό είναι το flank. Οκ, Doran μαζί με Owner βρίσκουν πολύ καλό engage. Οκ. Και δεν μπορούν να περπατήσουν με τον Doran πραγματικά να κάνει barbecue time. Ανοίγει empowered Q και απλά τους ψήνει όλους. Τρομερό. Τι γκέιμάρες βλέπουμε ρε φίλε, δεν είναι δίκαιο. Εδώ μπαίνουν στην Poppy, όμορφο μπαμ. Κοίτα, έκανε μαλακία ο Owner γιατί έκοψε το knock-up του. Είχε knock-up σε ulti, αλλά ήθελε να κάνει κατευθείαν ultimate, δεν έχει σημασία όμως. Από τι είπε... Γιατί είχα δει ότι ο Jhin πέθανε. Ο Jhin δεν πέθανε. Είναι ο μόνος που έζησε. Ρε, Κάσιο και Jhin γκρούπαραν δίπλα-δίπλα, ενώ ο Jarvan είναι κοντά. Φάγανε bait από το hook που πιάσαν στην Poppy. Seems like lock at first will be the call to try and mitigate any upfront burst damage. Honky and Faker continue to trade blows, but with Faker. Ο Jhin δεν έχει πεθάνει, 1-0 είναι. That early lane phase, a bit more caution from Honky. Not entirely sure where Owner could be lurking. And Owner, we talk about kind of the brawlers, the skirmishers, the Xin you mentioned earlier. Και εγώ ρε φίλε, είδα ότι στο timer έλεγε ότι είναι dead. Έφαγα debate. Still having an incredible amount of impact in this game. 7 out of 8 kills he's participated in and really has been the driving force outside of that one gang topside from Faker for getting T1 this big lead. Σε πιάσαν στον ύπνο. I love Jarvan's design. There's still so much skill expressed, you know, when you will, the flash, flag and drag combos that you can pull off. Obviously, you know, all champions, so we don't see him until we're like in game 4. Maybe game 5. Ωραία, τώρα η T1 μπορούν να πατήσουν λίγο παραπάνω γκάζι. Γιατί Jhin και Casio δεν έχουν flash. Οπότε το χειρότερο που μπορούν να τρεϊντάρουν είναι one for one. Δεν γίνεται να πάνε στο fight και να μην πάρουν τίποτα. Junja. Ωραία, send it. Τι είναι αυτό το equalizer, brother? Δεν μπορούσε να πάρει το wave. Καλή ulti από Faker, μπαίνει μέσα Owner. Τους σκαρφώνει κάτω, αλλά μετά απαντάνε. Δεν απαντάνε καθόλου, φίλε. Το τηλέφωνο είναι κλειστό. Δεν έχει μπαταρία, δεν το σηκώνει κανείς. Και αυτά είναι 2 εύκολα kills στο top side. Ο Faker εδώ πέρα με το Petrifying Gaze μπορεί να κάνει γρήγορα το stun για να μην φάει πρώτος το stun και μετά άλλη υποθυμίσει. Και ταουεράκι. Μπότες θα πάνε στην ομάδα των T1. Κι άλλο ταουεράκι. Φρογκούμα είναι σνάιπα. Οκ, σνάιπα. Τεράστιο lead. Γιατί λες, πήραν το kill, δείτε εδώ τον Faker.
Με το ultimate. Την έπιασε φίλε την Κάσιο. Crazy. Και μετά dodger και το την Κάσιο. Το να είσαι 29 χρονών και να κάνεις μηχανικό outplay των 18 χρονών είναι καλό. Okay, είναι καλό. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Είναι ο Faker, δεν έχουμε και κανέναν άλλο 29 χρονο. 1.5k gold lead for Owner, 1,000 for Guma. Faker with an advantage of his own despite going down so much CS earlier on. Αν το κάνεις κάτι άλλο... Been chilling. When you give them an inch, they will take a mile. And we saw in previous games how that can bite them, how that can turn against them. But this is the kind of game where the gold favors them, the map control favors them, relatively even in objectives. This is where this team is at their scariest. Kuma έχει πολύ ok farm. Και όταν λέω πολύ ok εννοώ έχει ήδη 10 per minute. Έχουν κάτι για τα chains. Έχουν μόνο το cleanse του βάρους. Αν η Casio fight chains μπορεί να τρώει και one shot. Ράκος βγαίνει δεύτερος για οποιαδήποτε ομάδα. Η T1 με πολύ μεγαλύτερα spikes. Jarvan έχει 2 ολόκληρα items. Ο Jarvan εδώ πέρα έχει πολύ μικρά cooldowns. Παίζει στο edge. Γεια σας! Ήταν πολύ γεια σας moment αυτό. Οπότε τους βλέπουνε. Ναι, οι CFO μπόρεσαν να πάρουν κάποια wardάκια πίσω, αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχουν και τον πρώτο λόγο στο να παίξουν το Δράκο. Αν δείτε το Jin, έχει collector, αλλά έχει και ένα Zeal δίπλα, άρα ακόμα από items είναι πίσω. Το damage του δεν είναι ίδιο σε καμία περίπτωση. Ο Honor εδώ αν κάνει combo και δεν πεθάνει, έχει τόσο πολύ damage που απλά παίρνει το fight μόνος του. Εδώ δεν μπορώ να πω ότι χάνουνε ρε φίλε. Δεν μπορώ να πω ότι όντως μπορούν να χάσουνε. Καλό ultimate, η Αμπέσα πάει στην Kulak και μετά εδώ ο Doran μπορεί να ρίξει χαλί. Ακόμα και από πιο νωρίς, μπαίνει μέσα σε Casio. Καλό ulti από Casio, έχει πιάσει τρομερά stans, αλλά δεν κάνει damage. Κάνουνε collapse πάνω της, τη σκοτώνουνε και μετά ο Doran, παιδιά, απλά τους άφησε με 50 HP τον καθένα. Η Casio βρήκε το play, αλλά μόνη της δεν έχει damage και η Αμπέσα δεν ήταν καν κοντά, η Αμπέσα ήταν ακόμα στην Kulak. Ο Doggo θα πέσει κάτω και μετά ο Rest μπαίνει για να δώσει το 1-1 δώρο. Τώρα με το e-food, θαυμαστικό e-food στο chat, μπορείτε και εσείς να πάρετε 1-1 δώρο όσο ο Rest παλεύει για τη ζωή του. Και μαζί με τη δικιά του μπορούν να πάρουν και τον Doran. Αυτό ήταν, by the way, αυτό το cast ήταν τρομερή χορηγία. E-food αν ακούς, μπορώ να το κάνω έτσι. Αν ψήνει. Το Rumble πολύ δυνατό pick. Δείτε εδώ τι κάνει ο Rumble, ρε, πόσο damage τους κάνει μόνος του. Πω, και λίγο από το tweet του Silas. Keria, where is new jeans? Αν κάνεις cleanse τα chains τους βάρους, κάνουν σπέτ στους άλλους. Νομίζω ότι το area μένει, ναι. Απλά βγαίνουν από σένα. Τέσσερις 1.600. Shadow, χωρίς caps. Κλείσε το caps lock. Α, η διαφορά είναι 7.000. Οκ, 7.000, bro. Η διαφορά στο jungle είναι huge. Οκ, jungle diff, mid lane diff. Είναι πάνω κάτω τα πάντα diff. Chat! Αν ήταν ο Punisher στο game, κέρδισαν οι CFO, ναι ή όχι?
Γαύλας. Ωραίο sidestep. Ωραίο sidestep. Τα chains! Πέθανε Faker. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Εννοώ, τι κάνεις ρε Faker. What was that? Ξεκινάνε τα σνάιπα. Μπαίνουνε μέσα. Ο Owner πηδάει σαν κατσίκι, αλλά μετά θα πέσει κάτω. Δεν θα πέσει. Αλλά πρέπει να τους πήραν τον Άτακαν. Τσιμπάνε τον Doran. Μπορούν να πάρουν κι άλλο ένα kill και αυτό είναι big. Ευτυχώς ξέφυγε ο Owner και έσωσαν το μεγάλο shutdown. Ευτυχώς. Γιατί? Look at the client, look at the moves. Faker, no! Ωραίο ulti βέβαια. Και δείτε το sidestep, δείτε. Up. Αλλά η Casio έκανε όπως κάνουν οι γυναίκες όταν τους μιλάει το chat. Πάει εδώ πέρα το chat να μιλήσει σε γυναίκα και η γυναίκα είναι... Πάει απ' την άλλη. Πρακτισαρισμένο. Έχασανε το τυρέξιμο. For Owner was let his AD carry die or be in range to flip the objective. He chose to save Guma, but at the cost of losing this Otacon, that's still a 5k gold lead. T1. Εντάξει, δεν νομίζω ότι αυτό δεν θα μας πάει σε Game 5, αλλά σε όλη μου τη ζωή ρε φίλε έχω δει πολλά crazy games, ξαναλέω, έχω δει διαφορές 10-12.000 gold να πετιούνται. Same for Skarner, same for Mbessa. Rest. Only an item away. I think that free item breakpoint, particularly if you're able to get like something like a death stand. Αυτός τρόπος γίνεται να βλέπει. Ποιος? Especially if they can get their hands on maybe a Chemtech Dragon. Λοιπόν, 1000 gold shutdown ο Guma, 800 gold shutdown ο Owner. Μόνο αυτά τα δύο shutdowns μαζί ρίχνουν τη διαφορά σε βαθμό που αν τα πάρει το σωστό. Δηλαδή, αν πάρει ο Jhin ένα κιλάκι το shutdown, αν πάρει το Casio ή άλλο, καταβαίνει στο game έχει κλείσει ήδη. Γιατί μετά είναι Jarvan vs Skarner και ο Skarner λειτουργεί πολύ καλά χωρίς να έχει gold. Ο Jarvan θέλει gold σαν champion, δεν λειτουργεί καλά χωρίς πολλά resources γιατί πεθαίνει εύκολα. Αλλά για καλή του τύχη τα έχει τα resources από τώρα. Ξέρεις πως ο Faker έμαθε να παίζει τόσο καλά. Αφιέρωσε τη ζωή του στο παιχνίδι, ρε φίλε. CFO desperately trying to find a way back in, hoping for another good fight. And Junja doesn't have flash show. Carry out should be easier for him. T1 though they can play this slow. Just keep poking and prodding away. Rest's gonna try and look for backline access on the flank. Guma with 3 items. Πού πάει ο Σκάρνα? Τον έχουνε πιάσει. Πάρα πολύ γρήγορο one shot. Η Casio δεν πέτυχε τίποτα. Μπαίνει μέσα ο Rest βέβαια και κυνηγάει τον Guma. Θα πάρει το kill. Ανταλλάζει με το ένα και μετά οι άλλοι φλασάρουν εκτός. Εδώ αν μπει ο Owner θα πεθάνει. Γιατί κολλάνε όλοι μαζί στο κόμπο, είναι τηλεβέντες. Ο Κέρια δεν πέτυχε το stun. Ο Κέρια δεν πέτυχε το stun. Η Casio μπορεί να καητάρει. Δεν θα πεθάνει, θα πάρει heal, αλλά μπαίνει μέσα ο Faker. Θα του πάρει το flash. Oh my god. Τα chains. Θα τον εψήσουνε. Έρχεται ο Owner από το backline. Δεν πετυχαίνει τίποτα. Γυρνάνε πάνω στον Doran. Ο Doran θα κάνει το ζώνες. Αλλά μετά ο Owner πρέπει να φύγει μακριά. Πες πάνω στο μοιάσμα. Το combo έρχεται σε λίγο. Αλλά θα πετάνουν και οι δύο. Oh my god. Οι T1 το τρέχουν. Faker. Κλέβει το ulti Casio. Μπαίνει μέσα. Είναι στο μοιάσμα και αυτός. Κάνει αρκετό damage για να τον αφήσει low. Μπαίνει μέσα και έρια και τον χτυπάει κάτω με το hammer. Πόσο close ήταν αυτό. Τα παίζουν όλα για όλα, φίλε, μακελιό. Πόσο γουστάρω τέτοια games. Ένα κάπα πήρε Nautilus. Ένα κάπα πήρε Nautilus. Καλό τραγούδι αυτό. Παιδιά, έχω εδώ πέρα το ποτό μου. Πίνω ένα πολύ ωραίο κοκτέιλάκι. Όποιος έχει κοκτέιλ δίπλα του να πιει και αυτός μαζί μου. Πάμε. A concoction. Owner Z. Ο Resto του σκοτώνει τον Guma. Όχι, έχουμε κι άλλο. Έχουμε Baron. Kaiwing did grab the shutdown kill onto Guma though, which means much less gold into the back pocket of Rest. Είναι όλοι alive, right? It's 25 minutes. We cannot do Baron. As T1 have learned, CFO though, they still get the TP. So that is a way. Παιδιά, μας έκανε follow ο Βενζινάς στις 5 το πρωί. Βενζινά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow, φίλε μου. Τι κάνεις εδώ πέρα? Look like they want to turn it into a movement towards the dragon here. Do note that Owner is just clearing his top side. Epic follow στις 5 το πρωί. Shout out. Unheard of generally for a jungler.
Η T1 παίζει σαν να μην την ενδιαφέρει τίποτα. Σαν να μην την ενδιαφέρει η ζωή της. Α, θα χάσω. Unlucky. Ο Νικάσιο έχει το μικρό ζώνιας. Ο Τζιν πρέπει να έχει 3 items εδώ. Ο Τζάρβαν δεν έχει flash. Ούτε ο Τζιν ούτε Κάσιο όμως. Αν πιάσει καλό κατάκλυσμα τους κρατάει για πάντα μέσα. Ξεκινάει εδώ πέρα ο Τζιν. Δίνει λίγο πόνο με τα shots. Πετάνε μακριά τον Nautilus. Το Fighter 5v4 χωρίς να υπάρχει το support. Ο Τζούντζια παίζει για το στυλ ενώ δεν είναι καν soul. Το πήρανε, όχι. Θα κάνει flash ulti. Πιάνει μόνο τον Faker, η Κάσιο σε ένα OKR και μετά καητάρει. Δείτε τον Honor. Παίζει μόνος του στο backline αλλά θα πεθάνει. Η Κάσιο είναι ακόμα ζωντανή και ο Doggo μπαίνει στο fight. Μπορεί να πάρει kill τον Doran. What the fuck is happening? Πώς? Πώς? Ο Owner μπαίνει πίσω. Ο Owner κρατούσε και τον Jin και την Κάσιο. Οι άλλοι τι έγινε? Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε πώς πέθανε ο Γκούμα. Οκ, πώς πέθανε ο Γκούμα? Γιατί εδώ πιάνουν όλοι τον Faker. Παίρνουν μέσα. Ο Γκούμα είναι ακόμα ζωντανός. Καητάρει. Παίρνει μέσα ο Owner και μετά ο Γκούμα πιάνεται από τον Σκάρνερ. Οπότε φλασάρει πάνω του ο Rest. Τον στέλνουν για ύπνο. Ο Doran έχει κάνει ultimate στο backline, οπότε δεν έχει ulti για να πιλάρει εκεί. Και η Poppy δεν μπορεί να προσφέρει. Ο Σκάρνερ απλά τον μάζεψε και μετά φλάστερ πάνω το Rest. Και η Κάσιο είχε ζώνιας, δεν πέσανε από τον Jarvan και το Rumble Ultimate. Και ο Jin είναι hyperfed. Παιδιά, ο Doggo παίζει πολύ καλά. Ο Doggo παίζει πολύ ωραία teamfights. Δεν είναι κακός. Taipei Assassins, Azubu Frost, 2012 World Finals Toys. We know the Oriana skin, you know the Nunu, you know the roster. That's 13 years. Unprecedented. What is happening? CFO, they're not there yet. Owner, ρε φίλε, δεν μπορώ να πω ότι ήταν λάθος. Zoner 2 carries. Οκ, σε ένα ιδανικό σενάριο με το πώς ζωνάρει, η ομάδα του παίζει. Κάπου τι κάνουμε εκεί? By the way, ισχύει! Boys, η CFO δεν έχει πάρει tower! Οκ, δεν έχει δει το tower του με τηλεσκόπιο. Can Hongqiu do and can they keep Doggo safe? Rest has also been able to get onto the T1 backline very consistently. But with Poppy, you're never going to really feel safe at any point. Κάσιο βγήκε μπροστά στο gold, έχει ζώνια σίγουρα στη βάση, το γράζει τώρα. 4 items. Η passive της Κάσιο μέχρι ποιο λεπτό πάει? Είναι με levels. Μα λέει, ξέχασα πώς δουλεύει η passive της Κάσιο. Είναι με level, οκ, είναι με level, κομπλέ. Μέχρι το 18, άρα στο 18 παίρνει spike. Τι παίρνει στο 18? Εδώ. Αδιάβαστος. Αδιάβαστος. Cassiopeia gains movement speed, but she cannot buy boots. 72 movement speed. Γιατί θυμάμαι ότι έπαιρνε και EP από το passive. Άλλον θυμάμαι λάθος passive. Denying it though is a big deal, and it mostly just means that CFO stick around in the game. Now we do have the Chemtech Soul possibly there for T1. But if it was a Hextech, if it's an Infernal, even a Mountain, I think. Και θυμάστε, είχαμε πει ότι τώρα η μόνη μεγάλη διαφορά είναι στο jungle, οπότε παίζει ρόλο γιατί ο Τζούντζια κάνει ulti μόνο το support. Βρει μέσα ο Jarvan. Αυτή είναι η στιγμή του. Στο equalizer zone, το home Q, αλλά ο Jarvan προσπαθεί να παίξει με τα cooldowns και να φύγει μακριά. Κάνει τα combo, βρει μέσα ο Rest. Κάνει πάρα πολύ damage όσο βγαίνει. Και μετά ξεκινάνε τα shots όσο home Q κάνει teleport πάλι μέσα στο fight. Κανείς νεκρός, αλλά πολλά χαμένα ultimate συγκεκριμένα. 1-2-3 από τη μία, 1-2-3-4 από την άλλη. 7 ultimates κάτω. No one going down, and really this just felt like a precursor to the Drake fight that might decide the game. Kaiwing, though, crucially no flash. Flash is up for everyone on the side of T1. So many resources.
and it's going to come down to the slimmest of margins. Alt cooldowns, flashes, who has Zhonya's, who doesn't. Pot picked up by the side of Rest. 500 gold. It won't Το build Baron towards another Play item. είναι ένα He needs tier that 2 στο immediate top. injection of stats. That's the state the game is in. He knows any Παιδιά, δεν fight έχουν could πάρει be the ένα final tier 1. fight of this game. And for CFO, Όχι, very πήρανε well could be the δύο final πύργους, fight πήρανε of δύο this πύργους. series if they can come out on top. Δεν είδα πόσο gold πήραν από τον Baron. Αλλά έχουν πάρα πολύ gold πάνω τους. Είναι fed. Ότι τώρα δεν βλέπουμε ένα game όπου υπάρχει φαβορί και outsider. Βλέπουμε ένα game που όποιος παίξει καλύτερα θα πληρωθεί. Ο Faker έχει ulti Skarner. Αν τραβήξει ένα από τα δύο carries, ένα! Κάτι γίνεται. Αυτό είναι soul. Αν το πάρει Honor είναι soul. Το κοιτάει στα μάτια. Αλλά δεν κάνει κόμπο. Παίζει μακριά, το παίρνει ο Jin με το τέταρτο. Έχουν πιάσει τον Rest. Ωραίο κόμπο από τον Faker. Το πιάνουν στον τοίχο, δεν μπορεί να κουνηθεί. One shot. Faker με beautiful change. Το χαλί στρώνεται κάτω από τον Doggo. Αφήνει παγιδούλα για να κάνει slows, αλλά υπάρχει Blastcon. Μπορεί να κυνηγήσουν πάρα πολύ deep. Ο Faker πηγαίνει πάνω από το tower. Ο Doggo έχει flash. Έχει. Αλλά πρέπει να το κάνει τώρα. Και αν το κάνει τώρα, ο Faker μπορεί να πάει πάνω του. Κλέβει την ulti Nautilus. Τη χρησιμοποιεί, αλλά γυρνάνε πάνω στον Skywing. Ο Faker δεν φοβάται. Παίζει μέσα στο tower, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Και έχουν μείνει 3 άτομα, έχουν πάρει 2 kills. Αλλά χάσαν το τράκο. Ήταν worth. Πήραν το flash του Jin, νομίζω πως ήταν. Μόνο για το flash του Jin ήταν worth. Όλο αυτό που έγινε. Και το έχει στον Baron. Πολύ ωραίος ο Faker. Πάρα πολύ ωραίος. Θα το πατήσει W στη μάπα. Τον καντέμιασαν cooldown. Είπα πολύ ωραίος ο Faker και ο Faker λέει όντως θα πεθάνω τώρα. Και πέθανε. Η Casio μου θέλει να πεθάνει. Ωραίο. Ωραία. Εκεί πέρα η Casio γκρίνταρε. Ο Keria μπορεί να κάνει το stun. Γυρνάνε πάνω στον Junjia. Παιδιά, αιματηρά games. Τι γίνεται. Τρομερό series. Και εκεί η Casio Inter έκανε ένα βηματάκι μπροστά. Και μετά πέθανε. Over. Ρε φίλε, over σε over έχουμε 43 kills. What? Το over τι είναι, 60. CFO ahead on tempo. Faker respawning in 6 will be first on the map. Neither mid laner having access to TP, although Faker's a little bit closer. No death cap. Ρε φίλε Βατάριους, οκ, άκουμε λίγο. Αν πεις, λέω τώρα ότι θέλω 50 παραπάνω kills, πόσα φιστίκια θα πάρεις? Επειδή δεν έχω ιδέα, αν πεις ότι θα γίνουν 50 συν. Δεν γίνεται τώρα, όχι τώρα ρε φίλε, πριν ξεκινήσει. Could play it slow as well, but no flash for owner, no flash for Keria, although hard to tell with the exhaust heal, might have it available in a few seconds after he does drop at mid-fight. Junja not having flash. Pretty easy to knock him out of the pit. You highlighted it before. A vulnerable target for the pop. The ultimate as Junja starts going on to Goom. Τι κάνει ο Τσούτσα! Oh my god, το Inter ρε. Αλλά και ο Faker το Inter έκανε ulti scanner. Όχι ρε Faker, όχι ulti scanner και υπέρ μέσα owner. Πιάνει τον Doggo που δεν έχει flash. Θέλουν τον Τζινάκο. Θα πάρουν τον Τζινάκο, θα τον πάρουνε. Το θέμα είναι ότι θα χάσουν πίσω. Keria! Ωραίο hammer, πετάει μακριά. Μπορούν να πάρουν double. Πριν μέσα owner, τρώει το μοιάσμα και μετά έχουν Q. Θέλει να πάρει το kill πίσω. Ο Junior το καρφώνει πάνω στο δίχο για να πάρουν το kill. Αλλά δεν μπορούν, δεν υπάρχει damage. Η πέτρα τελειώνει, αλλά ο Γκούμα ξανάρχεται. Hong Q μόνος του, χωρίς καμία βοήθεια. Η Poppy μου, γιατί παίζει ένα V1 με την αμέσα και κερδίζει? Riot! Τι γίνεται βάκα! Αβατάριους, παίξε μετά ρε φίλε. 10 φίστικα θα στα δώσω εγώ για συν 30 kills. Να γίνω πλούσιος, να τελειώνουμε. Absolutely crazy. That does mean though there's no flash on Honky as we take a look. Junja, Do it for me. the hero of his region. Θα τα κάνω όλα gift So subs. many consecutive first place finishes. Εδώ δεν μπορείς να κάνεις ulti scanner γιατί δεν κουνιέσαι. Αυτό είναι το κακό με το Sylas. Ότι ο Sylas σταματάει να κουνιέται όταν κάνει ulti scanner. Και δεν είναι tank όπως ο scanner. Ωραία, ουλτάρα εδώ, πέταμε, ουλτάρα. But with the arrival of Keria and that ultimate taken away, the biggest damage dealer that at that point Έφαγε is την still κοτρώνα στο τέλος, available έφαγε το πιλάρ. for CFO. Μπρο, ο Keria είναι φανταστικός ρε.
to bring us to a game 5. That wasn't enough though, because as big as it was, as good as the Ο Κέρι είναι φανταστικός. still need to do more. Definitely do. Take a chance. Whether you're here in the stadium or at home, take a breath. Τι take a breath ρε μάκα, δεν γίνεται αυτό το game, είναι insane. Still in a comfortable position. Ένα από τα πιο υπερμπάγκερς που έχουμε δει. To contend with. Every single fight has been bloody. Summoner spells, maybe the most important resource. Faker σε λίγο καπέλο, ο Γκούμα είναι full items. Okay, ο Γκούμα δεν μπορεί να βγάλει κάτι άλλο. Είναι turbo τραυματισμένος. Faker still no death cap by the way. Ginger coming to the wall. Threatening posturing. Αλλά πριν ο Τσούτσας το έξερε και το ulti, Μπήκε μέσα απλά πατσερό. As soon as that edge of night is down. Thorn on the side, Honkyu, the crucial member. Θέλω την ασπίδα του Γκούμα, μήπως μπορέσει να το πιάσει μετά η Αμπέσα. Τώρα, γιατί δεν πάνε οι T1 στο Baron, for real, for real. Θέλουν να παίξουν fight, φίλε, θέλουν να παίξουν fight. Το θέλουν πάρα πολύ να παίξουν fight. Το equalizer είναι πάνω στον Doggo. Ο Doggo θα το πάρει με το smite. Ναι, δεν γίνεται να το χάσει. Ο Doggo κάνει upper damage. Μπορεί να είναι πάνω στον Junji, αυτός φλασάρει. Μπορεί να γυρίσει για να κάνει ultimate. Το Faker είναι στο flank. Εντοπίζει, όχι. Ο Doggo χρησιμοποιεί το flash του για να φύγει μακριά. Αλλά μετά συνεχίζει ο Faker πάνω του. Αστοχεί τα chains, αλλά το Silas είναι ένα balance champion που δεν έχει καθόλου cooldowns. Και μετά αστοχεί πάλι τα chains, αλλά πάλι σκοτώνει. Πώς αστόχησε τα πάντα και σκότωσε. Nerf, Silas. Κυνηγάνε τον Honkyu. Πιου. Και πιου, μπρο. Μπορεί να πάρει ένα kill. Τρολάρουνε. Certified int. That's a certified int. Ο άλλος γιατί πάει κοντά στον τοίχο ρε φίλε. Είναι φίλος με τον τοίχο. Και ο Γκούμα θα το τελειώσει εδώ πέρα. Με το flank. Ο Faker αστόχησε. Ό,τι κουμπί υπήρχε, πέτυχε τον double με το ζόρι και τον πήρε solo kill τον άλλο. Full items Jin. Έφαγε solo kill από Silas που δεν πέτυχε τίποτα. Let's go game 5. Let's go. Oh my. Oh my. Τι κάνουμε, boys! Ζάιρα! Ζάιρα! Ήρθαν τα φυτόρια! Παιδιά, αναγκαστικά είμαι με το CFO. Tamken στο last pick. Tamken στο last pick. Oh my god. Θα βάλω prediction. Game 5 predictions. Φύγαμε. Βάλτε prediction. Ρίξτε τις βούρες σας. Για όσους ενδιαφέρονται, δίνουμε ένα κλειδάκι για το Steam, ένα παιχνίδι για το Steam, free για έναν viewer στο τέλος του game, θαυμαστικό giveaway. Okay, όσοι δεν έχετε γράψει θαυμαστικό giveaway στο chat, δίνουμε free ένα παιχνίδι για το Steam, ρε φίλε. Θα σας ρωτήσω τι παίζετε, θα μου πείτε, θα σας το δώσω εγώ για όσους κάτσαν να κλείσει μέχρι τώρα. Θαυμαστικό giveaway. Okay. Δεν παίρνε MF-REL. Έχουν μείνει και αυτά open, αλλά οι άλλοι έχουν Ornn, έχουν Ρακάνι, MF θα δυσκολευόταν πάρα πολύ. Έχουμε πάρει φωτιά, μαλάκες. Έχουμε πάρει φωτιά. Το game ξεκινάει σιγά σιγά. Θέλω να καταλάβετε ότι μπορεί να ζείτε την πιο σημαντική στιγμή της ζωής σας. Αυτή τη στιγμή. Ανήρω, έχω 2 παιδιά και έχω παντρευτεί. Δεν με νοιάζει. Αυτή είναι η πιο σημαντική. Οκ, το παιδί σου δεν θα παίξει ποτέ εδώ. Χιλιά συγγνώμη. Game 5. Όποιος κερδίσει έχει μπροστά του τους BLG. Οπότε παίζω ads για να μην παίξουν μέσα στο game και μετά με κυνηγάτε. Και πάμε να δούμε gameάρα. Πάμε να δούμε Beast Game. Wait, κλεμμένο είναι αυτό το Mr. Beast. What I mean. Should we help? Let's help! T1 fans, I hear you, but CFO, I hear some chants here and there. I need to hear you together. If you believe in CFO, if you believe... Πάμε λίγο! Όλοι CFO fans του chat. Φωνάξτε για την ομάδα σας. Οκ, όλοι CFO fans. Ένας, chat, ένας. All right, no action. First 15 minutes. Let's go.
Η Σετζουάνι παίζει με βιβλίο. Ο Owner είναι διαβαστερός. Jace παίζει με grasp. Οκ. Πάρα πολλά κρίνονται στο bot. Το game θα είναι δύσκολο εκεί. Αν η Ζάγια βγει μπροστά με το Rakan, θα απειλείται πάρα πολύ Jinx που παρότι έχει Tam Kens πρέπει να προσέχει. Ενώ ο Hongq δεν φοβάται. Βλέπει τις μπάλες τους Faker και πετάει πάνω τους. Αυτή είναι η ζωή. Στο top lane πραγματικά φοβάμαι, φίλε. Φοβάμαι το Jace του Doran. Γιατί θα είναι unkillable με τα όρ. Τι κάνει αυτός, αυτός είναι crazy. Skid. Αχ, σε elimination game βάζεις τον Doran με Jace. Πρέπει να αποπάρει. Πρέπει να δείξει τον πραγματικό του εαυτό. Η T1 που σώρνε παντού εκτός από το mid lane. Not bad. Παιδιά, πόσο καιρό έχω να παίξω Zyra, μου έχει λείψει. Θυμάστε που ήμασταν σε φάση αποκλειστική σχέση με Zyra για ένα μήνα. Έπαιζα μόνο αυτό το pick. Ο Hongq έκανε teleport στο mid και πήρε απλά ένα refillable. Οκ. Τρέινταρε για να... What the fuck? Τρέινταρε έτσι για να πάρει ένα refillable. Παιδιά, η Zyra τελείωσε στο 2.56. Big man. Οκ, πραγματικά big man. Εγώ τον diver αυτό. Δεν κάνω καν πλάκα τον diver για όλο. Ο Τσούτσα είναι bot. Μπορούν να πάρουν το flash. Είναι από το bot side. Hongq, W, flash W. Χάνει όλο το wave ο Faker. Οκ, ο Faker χάνει όλο το wave. Μπορεί να πάει back σε δεύτερο χρόνο, αλλά ο Hongq μπορεί να πάρει το wave, να κάνει recall και να ματσάρει το buy με καλύτερο δικό του παρότι έκανε λίγο πιο πριν. Γιατί η Zyra είχε τόσο γρήγορο clear που πρόλαβε να πάει στο mid, να κάνει το gank και θα πάρει και το scuttle on time. Πάμε ρε Doran. Παιδιά, το περιμένει ο Owner. Δεν μπορεί. Παίρνει πάρα πολύ heal. Οκ, δεν θα πεθάνει ο Owner εδώ. Faker θέλει να πάρει vision, αλλά εκεί δεν τρέχει τίποτα ακόμα. Θα αργήσουν αρκετά, σε ένα λεπτό βγαίνουν αυτά τα camps. Ο Doggo κοίτα τι γίνεται τώρα στο bot, ok. Η Jinx πρέπει απλά να μην πεθάνει. Αν η Jinx καταφέρει να μην πεθάνει, είναι καλά νέα αυτά, γιατί τον χρειάζονται να είναι σε καλό σημείο και να έχει και XP. Για να παίξουν κάποια, ακόμα και early game fight. Παιδιά, η Jinx είναι πολύ underrated στην αρχή. Είναι μεγάλο hyper carry, αλλά αν έχει level 6 η Ρουκέτα κάνει πάρα πολύ damage και με ένα reset και tempo βαράει υπερβολικά γρήγορα. So good luck calling smite fights, Dracos. Don't. So yeah, there's going to be up to 3 smites at any given point in this game. So yeah, we'll just keep our eyes on the kill feed, shall we, to see who actually gets it. Nice. Παιδιά, ο Doran τον έχει γκαπάρει. Τον έχει στα 15 CS, ο Rest είναι λιπόθυμος. Βαρύ αυτό, αλλά ο Owner δεν έχει aftershock, γι' αυτό το πηδάνε έτσι. Να είναι στον Faker. Του περνάνε λίγο damage, αλλά τίποτα το insane. Τον έπιασε electrocute. Οκ, αυτό ήταν λίγο insane. Τον άφησε αρκετά low. Στον bot η Zaya θέλει να κάνει recall. Ο Tam Kens την έκοψε. Είπαμε ο Faker. Ο Hongq έχει πάρει το λάθος item, δεν είχε gold για να πάρει BF. Τι κάνεις? Τι κάνεις, μεγάλε παίκτη! Ο καλύτερος top laner στην ομάδα των D1 είναι σίγουρα ο Doran και το δείχνει. Οκ, τον έχει σπάσει, bro. 48 CS, plate, kill. Τα έχει κάνει όλα σωστά. Η φορά μου που κάμψε και γραβάτα. Ήταν Game 5. Αυτή είναι η στολή μου πια για το Game 5. Τρομερός Doran. Δεν σε γνωρίζω. Όχι, όντως δεν το γνωρίζω. Ποιος είναι αυτός που παίζει? Μπορούν να κάνουν Drake. Η Zyra είναι λίγο shit στο Drake, να ξέρετε, αν δεν έχει σπόρους.
Σταμάτα ρε δράκε. What? Ο Κέρια έχει θολώσει, βλέπει μόνο κόκκινο. Το smite είναι πάνω στα χέρια του Κέντς, αλλά το παίρνει ο Ρακάν. Είχανε... Θα ζήσει ο Κάπου και ο Κούμα, δεν μπορεί να κάνει το κάνει flash στο κενό. Flash από τη Ζάιρα, flash από το Ρακάν, αλλά flash και από Jinx και Tam Kents. Και τώρα ο Ρες θέλει να πάρει εκδίκηση, αλλά δεν ξέρει. Το ξέρει ότι τώρα έχει flash. Κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει. Αλλά τώρα εδώ θα ζήσει. Παιδιά, είχε smite το Kents και είχε και smite το Capwing. Και είχαν 4 smites εκεί πέρα. I'm not so worried anymore. Yeah, it's there. It's good. T1 with a gold lead, it's almost entirely Doran. It's on him to push this lead forward and either break that tower or give his lead to someone else. Support another lane. See if he wants to just keep the pressure on. Ο Doran το κρατάει ζωντανό, αλλά τώρα που δεν έχει flash είναι επικίνδυνο. Faker θα φάει το knock-up, αλλά μετά έρχεται βοήθεια. Και έρχεται το backup που λέγεται Κέρια. Με μία γλώσσα μπορεί να κάνει stun, αλλά το damage δεν είναι αρκετό για να πάρουν kill. Δεν υπάρχει ακόμα. Είναι πολύ νωρίς και για την Trist και για τον Faker να κάνουν damage. Αν και η Trist δεν είχε και ulti, να το πούμε αυτό. Ωραίο siezing. Ωραίο siezing, μπράβο Honkyu. Μπορεί να πάνε bot rep. Αν ο Rest βγάλει ulti, ο Doran δεν μπορεί να ζήσει. Αν πάει κάτω η Zyra. Είναι ulti σε root Zyra και μετά όλος είναι dead. Είναι guarantee CC. Εκτός αν το λούσει ο Rest. Μπορεί. Τι ωραίο pick, φίλε. Δεν χρειάζεται καν να παίζει το game. Turbo AFK. Ο Honor δεν έχει smite. Δεν έχει smite και δεν έχει damage να το λήξει εδώ πέρα. Ο Junja προλαβαίνει να μπει μέσα στο pit. Τον σκότωσαν ulti κατευθείαν. Πέθανε ο Honor. Πέθανε πάλι. Οι, θα ζήσει! Με ποια Παναγία και με ποιο Χριστό θα ζήσει και θα πάρει και το Void. Αποκλείεται. Εδώ κάτι λάθος πάτε σε CFO. Δεν γίνεται σε Τζουάνι να ζει από αυτό. Παιδιά, πήρε το Void με την ομάδα του. Δεν ξέρω ποιος το πήρε, δεν είδα ακριβώς, αλλά πρέπει να το πήρε ο ίδιος. Και μετά μπορεί και να φύγει. Πολύ μεγάλο swing αυτό. Honkyu 10 HP. Θα φλασάρει. Ο Faker έχει flash. Η μπάλα δεν είναι αρκετή. Ένα ακόμα και ο πάρει το kill και το παίρνει με auto attack. Faker με το solo bolo. Εκδίκηση. Και του λέει κάτσε κάτω παιδάκι. Είναι κυριολεκτικά το κάτσε κάτω παιδάκι. Ο Γκούμα ακόμα δεν έχει πεθάνει και έχει BF. Το BF, όπως είπαμε, το πιο σημαντικό item για να κλείσεις γρήγορα το Yuntal αλλά και να πάρεις και το πιο cost efficient part του. Συνεχίζει να δέρνει. Παιδιά, το Ornn μου, ακούστε με λίγο, μη ηρωνικά, ο Ornn έχει magic resist. Οκ, τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Α, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ωραίο slow, ωραία τσόμπας. Δεν περπατάνε, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Δεν ξέρω ρε φίλε, παίζει αυτό το μάτσα και δεν μου βγάζει απλά κατευθείαν αμπόλικο armor. Γίνεται. Γιατί όπως έχουμε πει, όταν όλος έχει lethality, απλά... Έχει τώρα, κάνουμε teleport. Να βγάλει το item, δεν έχει σημασία. Αυτή τη στιγμή παίζει laning phase και είσαι πίσω 1100 gold. Κέρια μαζεύει τα plays. Πρέπει να θυμηθούμε ότι το μόνο magic damage που έχει τη One of Faker.
And that's why the Another back Syra isn't canceled. even ahead. And you're starting to see the cracks in the armor. CFO. Αλλά οι T1 έχουν πάρει healthy, ακόμα και μικρά leads σε πολλά lanes. Πολύ κοντά μας από τη Zyra, αλλά αυτό είναι το πρόβλημα με τη Zyra, παιδιά, ότι ενώ έχει καλό burst, αν δεν έχεις φυτά όταν κάνεις ult για να μεγαλώσουν, δεν έχεις damage. Και είναι λίγο περίεργο το πώς το παίζεις. Δηλαδή, μερικές φορές το πώς πρέπει να παίξεις και είναι όντως weird, είναι ότι κάνεις ε χωρίς φυτά, ulti, και ενώ η ulti σου πάει να αποπάρει, κάνεις Q double seed. Αλλά είναι δύσκολο αυτό να το κάνεις μέσα σε ένα fight. Όπως είναι δύσκολο εδώ για τον Honor να ζήσει, αλλά μετά να καίνεις στην πλάτη του, νιώθει φίλε το φως. Φαρμάρει το wave και μετά ωραίο knock-up. Έχουν ακόμα tower aggro, το μπλοκάρει ο Dog και θα πάρει το kill. Όμορφο outplay από τη Zaya για να πάρει και το tower shot μαζί με το Feathers Fly. Κέρια, μία ιστορία, ένα όνομα, ένα μεγάλο βατράχι. Ο Ντόγκο χτίζει σωστά τα φτερά για να κάνει το root. Εδώ μπορεί να χάνει 1v1. Δεν τον πετυχαίνει. Home Q έφυγε, by the way. Δεν παίξαν για το μεγάλο play εδώ για να πάρουν κι άλλο kill. Είχε flash, είχε heal, εντάξει, νομίζω θα ζούσε. Still feels like a trade as opposed to just a win for CFO. I think they're still going to be happy about it. Unless Είδα εδώ, ο Tam Kens. should be fine here. Carrier. Oh, nice. Τη δέρνει όντως, παιδιά, ο Tam Kens είναι πολύ δυνατός στην αρχή. Level 6 έχει Giant's Belt πάνω του. Giant catfish walking towards you. I mean, if you hit the Q, you're gonna hit the W. Όχι, αλλά έχει το Kindle Gem. Tough situation. A lot of minions going by the wayside here for CFO, but I think those kills and the fact that Guma doesn't just get to run away with this matchup. 1500 για τον Puts a Doran. resource into Doggo, definitely a good call there from the LCB Ο Doran κάνει το καλύτερο cosplay Zeus. Again, range Για is the τώρα. big issue. How do you get in range? Some defensive tools of your own. It's not like T1 have the greatest engage options, but if Jinx can keep you at arm's length, it might not matter as Skywing spots Carrier. Carrier pretty damn tanky, and Faker. Και ο Faker το έχει γυρίσει το matchup, το ελέγχει. Ο Hong Q για κάποιο λόγο δεν έχει W's. Καλό, πολύ καλό. Ου! Η ρουκέτα πέρασε οριακά δίπλα, τον ξύρισε. Είναι classic top gap, παιδιά. Είναι classic top gap. Δεν μπορώ να μιλήσω. Οι Flying Oysters έχουν έρθει για να παίξουν, όχι αστεία. Ότι αυτό το MSI είναι το πιο ανταγωνιστικό MSI που έχουμε δει. Κανένα 3-0 στο main event. Και πάρα πολύ ξύλο. Πάνε για πολύ deep web play. Καλό ult από τη Zyra, αλλά ο Faker κάθεται στη γωνίτσα. Δεν θα το πιάσουνε και έρχεται και ο Honor με TP. Bro, έχουμε πόσα βιβλία, έχουμε πόσα teleports και πόσα smites, έχω μπερδευτεί. Βλέπω teleport και φοβάμαι ότι είναι η μάνα μου να έρθει στο top lane να μου πει να κλείσω το stream. Ποιος είναι με το TP? I don't know. Ου, Keria με το mad outplay. Ξέρει πάρα πολλά, περίμενε. Είναι πάρα πολύ σχετικός αυτός ο Keria. Θα πάρουν kill στον Doggo. Ο Keria έχει ασπίδα. Μπαίνει μέσα στον Doran, τους σκαρφώνουν κάτω. Και τώρα το teleport φαίνεται σαν ένα συν ένα δώρο. Ο Hong Q παλεύει να πάρει κάποιο kill για να πάρει το reset, αλλά στο τέλος θα πάρει ένα ακόμα death. Το score στο 1-6, ο Rest χωρίς πόδια, το flash του down και μετά το dash δεν μπορεί να έρθει ποτέ γιατί είναι όλοι πάνω του. Αντίο Rest. 1-7, 4.500 διαφορά. Η υπομονή, η εμπειρία και το Game 5 συμφέρουν την T1. Βρω, τι έπαιξε ο Keria. Ρουφάει τον Faker και τον βάζει μέσα στο fight. Δείτε εδώ positioning, bro. Και μετά βγαίνει με τον knock-up. Insane knock-up. Και ο Faker, δείτε, βγαίνει στην ακρούλα. Πανεύκολο kill, πάνω στο exhaust. Ο Keria σμέρφαρε. Ο Keria έπαιξε εξαιρετικό League of Legends. Εδώ ο Hong Q δεν ξέρω ρε φίλε, τα είδε πάλι θολά. Και ο Keria μπεϊτάρει. Even if it wouldn't have made the play better, it's insult to injury, and Junjack can only watch as his teammates are taken down one by T1. Όλοι αυτοί εδώ για τον Faker. Όλοι αυτοί εδώ για τον Faker. And you gotta give credit to Carrier. The Poppy game, so many incredible moments. It's hard to replicate that on Tom Kench, but he was exactly where he needed to be. The exhaust, the devour, perfectly timed. Το way chat, μόλις τελειώσει το game, θα κάνουμε giveaway το παιχνιδάκι που σας έλεγα. Όχι, αυτό είναι giveaway kill βέβαια. Boom. Shutdown για την Τριστάνα. Άρα δεν έχετε πάρει μέρος στο μαστικό giveaway τώρα, στο live, όχι στο VOD. Bro, Rest, γιατί είναι τόσο αδύναμος.
trying to do what he can, but there's 2 towers being assaulted. CFO, they're finding 1 or 2 kills back, but look at the difference in gold. 5,000 in the favor of T1. Είναι το πιο weak Ornn που έχουμε δει. Ο Doran του ρίχνει levels. Levels. Είναι 12,5, όλες με το ζόρι είναι 11. Με το ζόρι πάει 11. Η Tristan θα πάρει το objective shutdown. Αλλά δείτε εδώ, τον κλείνουν από παντού σαν τους Avengers. Γνώμη που εδώ ο Tam Kench κέρδισε. Ο Τσούτσα πήρε execute. Ο Τζούντζι έδωσε execute, αλλά έδωσε solo XP. Παιδιά, λοιπόν, κάτι που θέλω να καταλάβετε, ok, είναι ότι αν ο αντίπαλος πάει να κάνει execute και βλέπετε ότι δεν προλαβαίνετε να βαρέσετε, δεν σημαίνει ότι τον αφήνετε. Αν είστε αρκετά κοντά στο execute, παίρνετε solo kill experience. Εδώ πέρα ο φίλος μας ο Jace ήταν level 12,5 και επειδή πήρε το kill XP από το execute πήγε 13. Οπότε να κάθεστε κοντά, γιατί μπορείτε να πάρετε turbo XP από αυτό. Turbo. Αν πεθάνει ο Doran είναι καλό σαν down. Πάρουν πολλά κουμπιά, αλλά θα χάνει το μισό του HP, μπορούν να πάρουν και το tower. Η διαφορά μόνο μεγαλώνει. Άλλαξαν το, παιδιά, στο Game 4 ποιος έπαιζε? Driver. Άρα ο Driver έχασε 2 games. Τι πρέσα είναι αυτή, αλλά όλη η διαφορά είναι πάνω στον Jace. Ο Jace έχει 2.300 gold από towers. Είναι από τα πιο απίστευτα στατιστικά που έχουμε δει. Είμαστε στο 18 και έχει 2.200 κάτι gold από τα towers. Όλη η διαφορά είναι πάνω του, ρε. Είναι μόνο Jace. Α, ο Driver έπαιζε στο 3. Οκ. Άρα έχει χάσει ένα game ο καθένας. Ωραίο ντριφτάκι, αλλά έχουν cleanse. Η ρουκέτα δεν πετυχαίνει. Doran, όλα στην πλάτη σου. Ένα καλό shockwave εδώ μπορεί να αλλάξει τη ροή όλου του fight. Πρέπει να προσέχει ο Honor, δεν έχει aftershock. Ο Honor παίζει με βιβλίο. Καλό τίμιο damage. Πάρα πολύ τίμιο damage. 2 ώρες έχει χάσει, όχι ρε, αφού στο πρώτο game έπαιζε ο Driver και χάσανε. T1 can't just have someone be a little bit too far forward. There is so much shielding, so much safety that's available here. It's also incredibly difficult because όσοι είναι μπροστά 4.500, έχει 3 items. Αλλά μπορούν να πάρουν δράκο. Είναι objective shutdown. Είναι. Ωραία, πώς παίζει στη συνέχεια του play. Γυρνάνε με το ultimate του Ornn. Χτυπάει και πετυχαίνει μόνο τη Σέτζου. Αυτή ακόμα κρατάει και μετά ο Hong Q το βλέπει. Καμικάζει αυτοκτονίας, μπαίνει μέσα και μπορεί να πάρει το kill. Όχι! Θα ζήσει ο Faker. Ο Γκούμα κυνηγάει πάνω από τα φτερά και μπορούν να πάρουν το flash του Doggo. Όπου το τζάρι το slow και μετά δεν μπορεί να γυρίσει. Είναι δύσκολο να κάνεις damage εδώ. Shockwave. Πιάνει τον Τζούντζα και μετά όταν μία Ζάιρα δεν έχει flash είναι λίγο free fire. Τι τρίφτα. Τι τριφτάρα ήταν αυτή, φίλε! Και το κάνει το πέρα σε Τζουάνι, μπορεί να πετύχει το ultimate, θα πάρουν το kill. Και μπορεί να πάρουν tower, tier 3. Καλή προσπάθεια, ρε φίλε, δηλαδή πήρε το δράκο. Αλλά ο Hong Q καμικάζει μέσα, τον αφήνει 10 HP τον Faker. Και μετά δεν μπορούν να παίξουν fight με τίποτα. Το ultimate του Ornn ήταν χάλια. Τα chance του tournament είναι standard, είναι τα πιο δυνατά. Δηλαδή ξέρουν ποια είναι τα πιο δυνατά picks, πικάρουν τα πιο δυνατά picks. Βέβαια στο Fearless έχουμε δει 50 picks σε αυτό το game. Που αυτόματα δεν μπορείς να έχεις τα πιο δυνατά, αλλά κάτι που δουλεύει μαζί, σαν combo. Η Jinx ήταν 2 items, 1-2, 1000 gold μπροστά. Επιτέλους ένα καλό lead σε κάποιον που δεν είναι το top lane. Πρόβλεψη για Gen G Al, 5 games αύριο, φίλε, πάλι όρθιος, έτσι θα είμαι αύριο.
Παιδιά, αυτό το πουκάμισο και αυτή η γραβάτα θα φορεθούν σε κάθε Game 5 του MSI. Συμφωνεί. Αύριο έχει games πάλι στις 10. Να το πω θα κοιμηθώ. Opportunity! He could just give money to any one of his teams and they'd all be an item ahead of their opposition. Όσο τρεις είναι even. Towers? Είναι 40 CS μπροστά ρε. Η Τριστάνα παίζει Farmville. Παιδιά, πρέπει να δώσουν XP στον Ornn. Μήπως μπορέσει να πάρει τα upgrades. Αχ ρε φίλε, βλέπουμε μία Ζάιρα και αυτή η Ζάιρα θα χάσει. $7,500 χιλιάρικα. Λοιπόν, αν οι CFO κρατήσουν μέχρι το 30, μπορούν να παίξουν. Now it's feeling very far away as T1. Η Τριστάνα έχει πάρει και το tower στο bot με objective shutdown, είναι 400 gold αυτό. Πόνο του. Παιδιά, γιατί να μην πάει στο 30? Αν θέλουν να κάνουν stall, μπορούν να κάνουν stall. Το μόνο objective που φοβούνται είναι ο Baron. Δράκος Soul δεν είναι καν κοντά. Where's my team? Νομίζω ότι δεν μπορούν να κάνουν stall γιατί απλά λείπουνε. Ωραία, προστατεύουνε για τώρα τον Γκούμα. Αλλά έχει μπει πάρα πολύ. Παιδιά, σκότωσαν τον Zeus. Τον Doran. Μπερδεύτηκα. Τα φτερά είναι καλά, αλλά μετά η Jinx έχει υποπάρει. Η Jinx καητάρει πανέμορφα. Δείτε πόσο καητάρει φεύγει από το game. Τα φτερά μπορούν να κλείσουν τον Γκέρια, αλλά μετά ο Doggo πηγαίνει σε άλλο game. Πηγαίνει σε άλλη παραλία. Είναι ήδη πάρα πολύ μπροστά. Τι κάνουνε, φίλε? Τους τρέχουνε παντού. Ωραίος ο Doggo. Προσπαθεί να καητάρει, αλλά είναι και αυτός dead. Τρέχα, μικρέ μου! Με το Ghost. Όχι, το λήγουνε. 16-47 Mad Lions. Μπρο, το Jinx κουβάλισε. Πήρε ένα reset και τους πήρε. Big kill. Big kill. Το Tamkins ήταν κλατσίλα. Οκ, το Tamkins του Kerry είναι τρομερό. Απίστευτο peel. Και μπορεί να κάνει και damage. Δηλαδή είναι σαν να έχει όλο το πακέτο. Δωρεάν λεπτά ομιλίας και megabyte. Τώρα με την Κοσμοτέ μπορείς και εσύ να έχεις αυτό το πακέτο. Αν θέλεις θαυμαστικό Κοσμοτέ στο chat. Θέλω και άλλες τέτοιες χορηγίες. Πρέπει αυτό έχουμε. Παιδιά, ο Ornn δεν γίνεται ένα level 12. Δηλαδή πήγε 13. Αδερφέ μου, θέλω ρε φίλε να πας level 15 να μου δώσεις upgrades. Οκ, θέλω να ανέβεις, να μου δώσεις λίγα upgrades στην Τριστάνα, στη Ζάγια. Πάει η Ζάιρα. Και μετά. Φαρμαριστό, παιδιά, είναι φαρμαριστό. Respect στους T1. Το game 5 τους ήταν πολύ πιο ωραίο. Είναι μέση ομάδα, παιδιά. Έχουν κάνει πολλά mistakes. Αλλά το series θα το κερδίσουνε. Οκ. Βρω η CFO, respect! Μόνο respect! Δώσαν τα πάντα μέχρι το τέλος. Ο Doran απλά ρε φίλε εκτελεί τον Hong Q και μετά ο Doggo σηκώνεται. Αλλά τον κατεβάζουνε μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Τα towers είναι κάτω, το Nexus θα πέσει. Και κυρίες και κύριοι, η T1 θα περάσουν στον επόμενο γύρο. Με νύχια, με δόντια και ένα πολύ δύσκολο game. 4-3. Όλα τα games μαζί. Θα είναι στο μεθαυριανό παιχνίδι ενάντια της BLG. Big!